Από πρώτη τάξη του δημοτικού, όταν μας ρωτούσαν τι θα γίνεις, και εγώ έλεγα θα γίνω ηθοποιός. Δίναμε εξετάσεις, μπορεί και 10.000 άτομα για 10 θέσεις. Είναι αυτό που λέμε, να αγαπάς την τέχνη μέσα σου και όχι τον εαυτό σου μέσα στην τέχνη. Να μάθουν τα παιδιά να δέχονται την διαφορετικότητα στον άλλον και να το βοηθάνε. Ποιος θα γίνει ηθοποιός, θα γίνει έτσι κι αλλιώς. Αλλά ο σκοπός είναι να γίνεις άνθρωπος με αλφα κεφαλαίο. Ό,τι αρνητικό θα μπορούσαμε να ρίξουμε σε κάποιον, γραφόταν στο δικό μου ρόλο. Μου είχε πει, δεν θα μιλήσεις ποτέ σαν εμάς, δεν θα μπορείς να παίξεις θέατρο ποτέ σαν εμάς. Ένας άλλος άνθρωπος ο οποίος πίστεψε σε μένα και μου έδωσε και έπαιξα τον πρώτο μου ρόλο είναι ο αείμνηστος πρώτα Φώτος Φωτιάδης. 2 εβδομάδες πριν να γίνει τα εγγένεια του θεάτρου, βάζουν φωτιά στο θέατρο Σκάλα. Έχω κατηγορηθεί πολύ άδικα. Και εδώ το λέω είναι ότι επειδή είμαι ξένη. Έχω βγει και για 3η θητεία χάρη στην αγάπη του κόσμου και είμαι ευγνώμων. Γνωρίζω πάρα πολύ ταλαντούχα παιδιά τα οποία καλύτερα να μην επιστρέψουν πίσω ποτέ. Αγαπητή Μόνικα Βελέκη, καλώς όρισες στο Unmute. Ευχαριστώ πάρα πολύ πρώτα απ' όλα για την πρόσκληση. Ήταν έτσι μια πολύ ευχαριστή νότα. Είναι χαρά μας. Θέλουμε στην εκπομπή αυτή να φέρνουμε κόσμο, να έχουμε κόσμο από όλα τα πεδία. Και ευχαριστούμε που αποδέχτηκες την πρόσκληση. Εμείς σε νιώθουμε, ξέρεις, εδώ στη Λάρνακα σαν μέρος της οικογένειας μας. Νιώθουμε ότι υπηρετάς έναν ευγενικό σκοπό. Τον πολιτισμό μας, τον πολιτισμό στην πόλη μας. Και έτσι είναι διπλή χαρά μας που σε έχουμε εδώ μαζί μας. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ νιώθω σπίτι μου, νιώθω η οικογένεια μου και είμαι μέρος αυτού του τόπου. Να ξεκινήσουμε από τα πρώτα σου καλλιτεχνικά βήματα πίσω στην πατρίδα σου, που γεννήθηκες ακριβώς. Βουλγαρία, στην πόλη Πέρνικ. Είναι μια μικρή πόλη έτσι βιομηχανική, η οποία έχει ακριβώς την ίδια απόσταση από την πρωτεύουσα, δηλαδή από τη Σόφια, όπως είναι η Λάρνακα από τη Λευκοσία. Μεγάλωσες εκεί, πήρες τη δημοτική σου εκπαίδευση? Σίγουρα, ναι, είναι όλα. Δηλαδή μεγάλωσα έτσι σε μια, ας το πούμε, φτωχή οικογένεια. Οι γονείς μου ήταν κιόλας και χωρισμένοι από μια στιγμή και μετά. Αλλά θυμάμαι όλη μου τη ζωή ότι ήξερα ότι θα γίνω ηθοποιός. Από πρώτη τάξη του δημοτικού, όταν μας ρωτούσαν τι θα γίνεις, και εγώ έλεγα θα γίνω ηθοποιός. Χωρίς να έχει στην οικογένεια μου κάποιος ο οποίος ασχολιόταν με το θέατρο. Συνήθως αυτά τα ζητήματα είναι και λίγο γίνονται ζήτημα... πιο αργά μπορεί να έρθει αυτό το πράγμα. Ναι, αλλά είναι και λίγο ζήτημα αυτό που λέμε DNA, γονιδίων. Δεν θα το έλεγα. Το κουβαλάς μέσα σου. Δεν υπήρχε όμως στην οικογένεια μου κανένας δεν ασχολιόταν με την τέχνη. Αλλά εσύ ένιωθες, ας πούμε, κάτι, έναν ηλεκτρισμό όταν έμεινες στη σκηνή, στις θεατρικές παραστάσεις, στο δημοτικό, στο γυμνάσιο. Και πριν καν ακόμα είχαμε ξεκινήσει τις παραστάσεις. Ήμουν πρώτη δημοτικού, δηλαδή το θυμάμαι πως περπατούσαμε έτσι που πηγαίναμε περπατητή στο σχολείο και εγώ πάντα το έλεγα στις φίλες μου, εγώ θα γίνω ηθοποιός. Και μου έλεγαν, μα είναι πολύ δύσκολο. Και εγώ λέω, δεν πειράζει ότι είναι δύσκολο, εγώ αυτό θα γίνω. Υπήρχαν συγκεκριμένοι δρόμοι εκπαιδευτικοί στην Βουλγαρία τότε για να διαλέξεις, δηλαδή στο γυμνάσιο, στο λύκειο, να έπαιρνες καμία σχέση, όχι, καμία σχέση. Το εκπαιδευτικό σύστημα είναι πολύ διαφορετικό. Εκεί μάθαινες τα πάντα, δεν υπήρχε κατεύθυνση. Έπρεπε να περάσεις μέσα από όλα και ύστερα αποφασίζεις που θα δώσεις εξετάσεις. Και εγώ το βρίσκω αυτό πιο υγιής. Διότι είναι πολύ δύσκολο ένα παιδί στα 14-15 όλα τα παιδιά να ξέρουν τι θέλουν να κάνουν. Δηλαδή είναι πιο εύκολο να περάσεις, να κάνεις όλα τα μαθήματα και μετά να αποφασίσεις. Είχες μια γενική εκπαίδευση. Είχα μια γενική, εμείς κάναμε όμως, δηλαδή το σχολικό θέατρο σε εμάς, ξέρεις ποιο ήταν, δεν κάναμε παραστάσεις, κάναμε
ρεσιτάλ ποίησης. Υπήρχε κάθε χρόνο ένα θέμα να πούμε για την ποίηση, παραδείγματος χάρη ελευθερία. Και ερχόταν κάποιος ηθοποιός στο σχολείο, μας έκανε το casting έτσι και έκανε αυτό σε ένα ποτ πουρί από διάφορα ποίηματα, τα οποία τα ένωνε και ήταν δραματοποιημένο αυτό το πράγμα. Γι' αυτό και αγαπώ πάρα πολύ την ποίηση. Δηλαδή πραγματικά μεγάλωσα με την ποίηση και φτιάχνοντας. Η εισαγωγή σου στο θέατρο ακριβώς, ήταν μέσω της ποίησης και μετά βεβαίως πήγαινα και εκεί. Υπήρχε και δραματικό εργαστήρι έτσι, θεατρικό όπως είναι εδώ σε εμάς. Μόνο που εκεί το εργαστήρι ήταν στο θέατρο, δηλαδή το έκανε, ήταν κυβερνητικό ας το πούμε. Και πηγαίναμε εκεί, πηγαίναμε σε φεστιβάλ, ήταν έτσι πάρα πολύ ανεπτυγμένο. Σε ποια ηλικία μπήκες στην ας πούμε, δραματική σχολή? Μπήκα στα 18 μου. Στα 18 μου που έδωσα εξετάσεις, δηλαδή εκεί δίναμε εξετάσεις, ήταν μια και μοναδική έτσι, θεατρική ακαδημία, δεν ήταν απλά σχολή. Δίναμε εξετάσεις μπορεί και 10.000 άτομα για 10 θέσεις. Έτσι, Δεν ήταν τόσο απλό. Οπότε έπαιρναν τον ανθό. Ναι, και μέσα από το ανθό σίγουρα δηλαδή τα παιδιά τα οποία ήταν παιδιά των ηθοποιών, παιδιά που μεγαλώνουν στις μεγαλύτερες πόλεις, ήταν πολύ πιο εύκολο για αυτούς. Δηλαδή ήταν μέσα σε αυτό. Κάποια άλλη προπαίδεια. Ακριβώς. Οπότε και εγώ εκεί περνούσες μέσα από 5 κύκλους, δηλαδή έπρεπε να περάσει τον πρώτο για να δώσει τον δεύτερο, έπρεπε να περάσει τον δεύτερο για να περάσει τον τρίτο. Ήταν αρκετά δύσκολοι, τους λέγαμε οι κύκλοι του Άδη, ας το πούμε. Και ήταν, πολλές φορές δεν ήταν θέμα μόνο ταλέντου. Δηλαδή κάθε χρόνο έπαιρναν 2 προφέσορες, να πούμε, τάξεις. Ο ένας προφέσορας έπαιρνε μόνο ψηλούς δίμετρους, κοπέλες και άντρες. Δηλαδή είχε συγκεκριμένο πρότυπο τι ήθελε. Οπότε εσύ μπορεί να ήσουν πάρα πολύ ταλαντούχος, αλλά δεν έμπαινες μέσα σε αυτό, π.χ. εκείνη τη χρονιά. Άλλος έπαιρνε ό,τι πιο χαρακτηριστικό, κοντός, ψηλός, παχής, αδύνατος, καμπούρης, δηλαδή έπαιρνε φιγούρες έτσι, χαρακτήρες. Οπότε ήταν λίγοι οι καθηγητές, οι προφέσορες οι οποίοι έκαναν ένα μίξ από το, δηλαδή ο καθένας είχε το δικό του γούστο. Οπότε ήταν πολύ έτσι δύσκολο να πετύχεις, να δώσεις εξετάσεις σε μια χρονιά στην οποία να έμπαινες στα δικά τους. Και καταλαβαίνεις ότι όταν δίνουν τόσοι πολλοί εξετάσεις, υπήρχαν και πάρα πολύ καλοί. Εγώ τον πρώτο χρόνο, ναι, πολύ μεγάλος. Εγώ τον πρώτο χρόνο πέρασα μέχρι τον 3ο κύκλο, δηλαδή και μετά κόπηκα. Και στο δεύτερο χρόνο είχα δώσει εξετάσεις και εκεί υπήρχαν ξεχωριστές τάξεις δραματικό θέατρο και ξεχωριστές τάξεις κουκλοθέατρο. Οπότε εγώ έδωσα εξετάσεις και κουκλοθέατρο και δραματικό θέατρο, όπου πέρασα και τις 2 ως το τέλος και πλέον αυτοί αποφάσισαν που θα πήγαινα και είμαι πολύ ευγνώμων το ότι πρώτα πήγα και έκανα 2 χρόνια κουκλοθέατρο. Ήμουν στην τάξη ενός σπουδαίου έτσι, προφέσορα, ο οποίος παραδείγματος χάρη την πρώτη μέρα όταν μπήκαμε μες στην τάξη μας είπε εδώ κανένας δεν θα σας δώσει κάτι με το ζόρι. Εσείς πρέπει να τρέχετε πίσω από τους καθηγητές σας για να μάθετε. Δεν είναι σχολείο που επιβάλλεται. Οπότε καταλαβαίνεις πως μπαίνεις και αρχίζει το τρέξιμο, ο αγώνας και πάλι όσο αντιλαμβάνεσαι από αυτόν τον αγώνα. Και το δεύτερο μας είπε όλοι ξεκινάτε να πάτε γιόγκα. Που εγώ δεν ήξερα τίποτα τότε σε εκείνη την εποχή. Βουλγαρία, σοσιαλισμός, δηλαδή ήταν κάπως απόκριφα αυτά τα πράγματα. Και με πήραν, δηλαδή πάλι βρέφομαι μέσα στον δρόμο, με πήρε ένας φοιτητής της φιλοσοφίας, με πήρε σε μια αίθουσα γυμναστικής ενός σχολείου, το βράδυ 100 άτομα μέσα εκεί και κάναμε γιόγκα. Ήταν έτσι ένα πράγμα που για μένα ήταν πρωτόγνωρα. Για να απελευθερωθεί το σώμα σας, για να... Ακριβώς, σώμα, πνεύμα, να μπεις μέσα σε μια άλλη. Δηλαδή ο ηθοποιός, ο καλλιτέχνης πρέπει να είναι πνευματικό και όχι της ύλης. Πρέπει να μπορείς να αισθανθείς τα πράγματα. Και θυμάμαι όταν τελείωσε το μάθημα και πάμε έτσι αργά το βράδυ, μπαίνουμε μέσα στο λεωφορείο και ήμασταν έτσι με τα εισιτήρια, ξέρεις, που τα τρυπούσαμε, 5 cents, ξέρω εγώ πόσα ήταν.
Και εγώ λέω, α, δεν υπάρχει ελεκτής, να μην τρυπήσουμε τώρα το αυτό. Και γυρίζει και μου λέει, Μόνικα, έκανες τώρα γιόγκα και θέλεις να κλέψεις, να κάνεις ψέμα, να μην τρυπήσεις. Ντράπηκα πρώτα απ' όλα, αλλά ήταν μάθημα ηθικής αυτό το πράγμα, δηλαδή και το τι είναι γιόγκα εκείνη την ώρα κατάλαβα, δηλαδή πράγμα το οποίο είναι βασικά το ότι είναι να είσαι ηθικός, αυτό το πράγμα που είναι και στην θρησκεία μας σε όλα, αλλά δεν το αντιλαμβάνει ο κόσμος που λέει «Α, θα με δει κανένας». Μα δεν είναι δεν θα σε δει κανένας. Σε βλέπει η συνείδησή σου. Ακριβώς, η συνείδησή σου. Οπότε είμαι πολύ ευγνώμων που ήμουν στην τάξη αυτού του προφέσορα. Έμαθα τα πάντα και όταν τελειώσαμε την δεύτερη τάξη, το δεύτερο έτος, μου είπε «Και τώρα, Μόνικα, μπορείς να πας στο δραματικό θέατρο». Και έκανα ακόμα 4 χρόνια. Δηλαδή, πραγματικά ήταν πολύ σημαντικό ότι είχα την ευκαιρία να το σπουδάσω 6 χρόνια σε σπουδαίους καθηγητές και ό,τι έχω μάθει είναι... Σε γενικές γραμμές είναι γνωστό ότι στα θέματα του πολιτισμού οι λεγόμενες ανατολικές χώρες είχαν πολύ υψηλά επίπεδα. Πολύ υψηλά επίπεδα και δηλαδή υπήρχε ένα πράγμα το οποίο... Εντάξει, σήμερα ζούμε στην εποχή, ξέρεις, τα δικαιώματα, δεν πρέπει να είσαι αυστηρός, δεν πρέπει να αυτό. Η τέχνη όμως θέλει πειθαρχία και ομαδικότητα. Δηλαδή αυτό το πράγμα, αν κάποιος δεν το αντιληφθεί, εμείς υπήρχε τότε, επειδή στις πρώην σοσιαλιστικές χώρες υπήρχαν έτσι τίτλοι, ο λαϊκός, δηλαδή δεν είναι ακριβώς λαϊκός, αλλά όταν θεωρείσαι πάρα πολύ καλός ηθοποιός, σου δίνουν το τίτλο π.χ. πρώτης τάξης, να πούμε, ηθοποιού. Ξεκινάς από δεύτερης τάξης, τρίτης και απλώς ηθοποιός. Δηλαδή όσο προχωράς φτάνεις στο α, να πούμε, ηθοποιός. Α, β, γ, ας το πούμε. Και όταν μπαίναμε να σπουδάσουμε, όλοι νομίζαμε ότι είμαστε αλφα ηθοποιοί, διότι μπαίνει η αυτοπεποίθηση ότι σε δέχτηκαν ανάμεσα σε τόσους, ξέρεις. Δεύτερο έτος λέγαμε, εντάξει, είμαι β ηθοποιός. Τρίτο έτος έλεγες, εντάξει, είμαι γάμα ηθοποιός. Δηλαδή το έγω σου το πατούσαν πάρα πολύ, διότι άμα δεν κατεβάσεις το έγω σου, είναι αυτό που λέμε, να αγαπάς την τέχνη μέσα σου και όχι τον εαυτό σου μέσα στην τέχνη. Και στο τέταρτο έτος λέγαμε, μα είμαστε ηθοποιοί. Θα γίνουμε ηθοποιοί. Θα γίνουμε ηθοποιοί, δηλαδή αυτό το πράγμα. Και πάρα πολύ, δηλαδή ήταν πολύ αυστηρά, ήταν πολύ δύσκολα, πολύ απαιτητικά. Τον κάθε ένα, δηλαδή έκοβαν και φοιτητές στο πρώτο έτος, μπορούσες να μην περάσεις στο δεύτερο έτος και να μην σου επιτρέψουν. Δηλαδή έλεγαν πλέον ότι το πιο εύκολο ήταν να μπεις, που ενώ ήταν τόσο δύσκολο. Οπότε ναι, δεν υπάρχει chance να μην γίνεις καλός και να μην... Που ερχόμενοι κι εγώ εδώ στην Κύπρο, δηλαδή ήρθα με αυτά τα δεδομένα. Ναι. Θα το πιάσουμε κι αυτό. Πώς έχεις έρθει στην Κύπρο. Δεν υπάρχει αν φυσικά στην ιστορία, αλλά αν έμενες στη Βουλγαρία, θεωρείς ότι θα έκανες αξιολόγη καριέρα. Κοίταξε, αξιόλογη θα έκανα παντού, σε αυτό είμαι σίγουρη, διότι είμαι εργάτης της τέχνης. Δηλαδή οπουδήποτε και αν με βάλεις, εγώ θα το κάνω, θα το φτάσω στο τέλος και αξιόλογες δουλειές οπουδήποτε θα έκανα και το λέω έτσι με όλη την ταπεινότητα, διότι ταπεινά δούλεψα και πιστεύεις στη δουλειά σου, πιστεύεις στον χρόνο και στον κόπο που βάζεις. Ναι. Οι κόποι αμείβονται. Απλά πιστεύω πως τώρα έτσι μετά από χρόνια, σίγουρα το ότι έπρεπε να δουλέψω σε μια άλλη χώρα, μαθαίνεις άλλη κουλτούρα, μαθαίνεις άλλη γλώσσα, αυτό σε κάνει πολύ πιο πλούσιο. Δηλαδή είμαι ευγνώμων που είχα αυτή την ευκαιρία. Μια νέα διάσταση. Ναι, ανεξάρτητα από τις δυσκολίες. Και εγκεφαλικά, δηλαδή άνοιξε μια άλλη διάσταση. Φαντάζομαι όμως ότι επειδή το εργαλείο, το βασικό εργαλείο, ένα από τα βασικά εργαλεία της δραματικής είναι η γλώσσα, αντιλαμβάνομαι ότι θα αντιμετωπίσεις έναν επιπλέον δυσκολία, ναι. εμπόδιο. Αλλά επειδή, εντάξει, εγώ ήρθα στην Κύπρο, δεν ήμουν από τους ανθρώπους που ήθελαν να φύγουν από τη χώρα τους, έτσι. Δεν ήταν κάτι αυτό το πράγμα ποτέ.
Γνωριστήκαμε, ο Ανδρέας σπούδασε Βουλγαρία και αυτός θέατρο, γνωριστήκαμε, παντρευτήκαμε, γεννήθηκε εκεί το παιδί μας. Γεννήθηκε στη Στη Βουλγαρία η κόρη μας, η κόρη ναι. σας, η μεγάλη. Η μεγάλη. Και δεν ήταν η σκέψη μας. Δηλαδή και στον Ανδρέα του άρεσε πάρα πολύ η Βουλγαρία και επειδή σπούδαζε και σκηνοθεσία, σίγουρα θα είχε πάρα πολύ δουλειά. Να γυρίσεις, η κάθε μία πόλη είχε το θέατρο της. Δηλαδή θα μπορούσε, ενώ εμάς τελειώνοντας την ακαδημία έπαιρνες αυτόματα ένα συμβόλαιο για 3 χρόνια σε ένα θέατρο της επαρχίας, το οποίο είναι μεγάλη εκπαίδευση μετά. Δηλαδή δεν υπήρχε chance να μην δουλέψεις μόλις τελειώσεις, το οποίο αυτόματα και ύστερα δουλεύοντας και αν εξελίσσεσαι, σιγά σιγά έρχεσαι στα μεγάλα θέατρα και πιο κοντά. Δηλαδή αυτό το πράγμα ήταν πάρα πολύ τίμιο, έντιμο και γενικά σε οτιδήποτε τελείωνες είχες πάντα εξασφαλισμένο συμβόλαιο για 3 χρόνια να δουλέψεις πάνω σε αυτό που σπούδασες, το οποίο είναι σπουδαίο. Οπότε ναι, εμείς δεν υπήρχε τέτοιο θέμα και εγώ ήδη από το 4ο έτος έκανα και τον ντεμπούτο μου σε μια άλλη πόλη και μάλιστα σε ένα έργο του Σέξπιρ, κομμωδία παρεξηγήσεων, διότι η δική μου η προφέσορη, η δεύτερη μου αυτή ήταν μάνα στο Σέξπιρ, δηλαδή είχαμε την ευκαιρία ήδη τότε να δουλέψουμε Σέξπιρ σαν φοιτητές. Αλλά ήταν οι αλλαγές ακριβώς εκεί το 90, 89, 90 που κατέβηκε, ξέρεις, η κυβέρνηση και όλα αυτά. Ήταν δύσκολη καιρή. Τον Ανδρέα τον κάλεσαν στην Κύπρο αμέσως για δουλειά. Εγώ να μείνω στη Βουλγαρία με το μωρό, αυτός να είναι Κύπρο, οπότε ακολούθησα. Είμαστε πλέον μια οικογένεια. Συνέχισε στη Βουλγαρία αυτό το σύστημα με την εργοδότηση των φοιτητών? Αυτό συνέχιζε, αλλά εμείς πλέον ήμασταν οικογένεια, δηλαδή δεν θα μπορούσαμε να... Οπότε ήρθαμε, αλλά πάντα με την βαλίτσα έτοιμη στο να επιστρέψουμε. Όμως τα πράγματα γινόντουσαν όλο και πιο δύσκολα εκείνα τα χρόνια. Δηλαδή δεκαετία του 90 ήταν δύσκολη. Ναι, ήταν πολύ δύσκολη εποχή. Ο Ανδρέας αμέσως βρήκε δουλειά, ξεκίνησε και αυτόματα ξεκίνησα κι εγώ να μαθαίνω τη γλώσσα, διότι δεν είχα άλλη επιλογή. Αλλά πήγα μόνο 1 μήνα φροντιστήριο για τη γλώσσα, τόσο αργά προχωρούσαν, τόσο... Αυτό που ξεκίνησα εγώ μόνη μου. Δηλαδή έβλεπα τηλεόραση, έγραφα τα πάντα. Κάθισα, μετάφρασα το πρώτο μου ποίημα στα βουλγάρικα για να ξέρω τι σημαίνει, του Καβάφη τα κεριά. Και άρχισα να το ερμηνεύω, δηλαδή να ξεκινώ. Με τον Ανδρέα ψάχναμε το μυστικό π.χ. Διάβασες παιδιά να λέει. Παιδιά. Ένας ξένος έτσι θα το διαβάσει, αφού αυτό γράφει. Και λέει μου, Ανδρέας, πρέπει να βάλουμε ένα γάμμα για να ακουστεί παιδιά. Κατάλαβες, αρχίζαμε να ψάχνουμε πώς μπορώ να βρω και το δρόμο στο να βγαίνει σωστά. Διότι σε κάποιες... Για να μην ακούγεται, το ξένικο. Ναι. Και ακόμα ένα άλλο πράγμα που λέγαμε, στο οποίο έμπαινε ένα χ και έβγαινε ο ήχος. Τώρα δεν μπορώ να θυμηθώ μια λέξη... Οπότε όλο αυτό, αλλά το μυστικό ήταν ότι εμείς ήρθαμε Ιούλιο στην Κύπρο, έκανε ο Ανδρέας ένα έργο σκηνοθέτης στο Σατυρικό στη Λευκοσία και το Σεπτέμβριο ήρθε ένας Ρώσος σκηνοθέτης από το Μάλι Theater της Μόσχας να κάνει ένα έργο εκεί στο Σατυρικό, ο οποίος Ρώσικα μιλούσε, κανένας δεν ήξερε Ρώσικα, εγώ ήξερα Ρώσικα, έχω τελειώσει Ρώσικο γυμνάσιο και γνώριζα και έπρεπε εγώ από Ρώσικα να μεταφράζω στα ελληνικά. Ξαφνικά να γίνεις και μεταφράστρια στα ελληνικά. Και είναι εκεί που, ξέρεις, ξεκλειδώθηκε η γλώσσα μου. Δεν τρεπόμουν. Το καλό είναι ότι δεν τρεπόμουν, δεν φοβόμουν. Ότι ήξερα τα έλεγα στον Ανδρέα στα βουλγάρικα, ότι ήξερα στα ελληνικά και αυτό ξεκλείδωσε πολύ γρήγορα στο να μιλώ χωρίς να ντρέπομαι και από εκεί και πέρα ήταν θέμα... Δηλαδή μπορώ να πω ότι μετά από τους πρώτους 3-4 μήνες εγώ μιλούσα αρκετά καλά ελληνικά. Γενικώς οι άνθρωποι από την Βουλγαρία μαθαίνουν σχετικά γρήγορα. Είμαστε γλώσσες, γενικά στις γλώσσες. Εμείς ήμασταν, δηλαδή, διότι υπήρχαν γυμνάσια αγγλικά, γερμανικά, ισπανικά, γαλλικά. Δηλαδή, ο Βούλγαρος ήθελε να μάθει γλώσσες. Του είχε αυτό το πράγμα, γι' αυτό και εγώ στα παιδιά μου έτσι επέμενα. Και ξέρω ότι παίρνετε και ρώσικη παιδεία στη Βουλγαρία.
πολύ γνωρίζω καλή, αυτό. πάρα πολύ καλή. Είναι σλαβικές οι γλώσσες, είναι κοντινές. Ναι. Τα ρώσικα τα Και η μαθαίναμε. γραφή είναι κοντινή. Και η γραφή, αλλά εγώ τελείωσα και ρώσικο γυμνάσιο, όπως είναι το English School εδώ, εγώ τελείωσα Russian School. Αγαπούσα πολύ, αγαπώ την γλώσσα πάρα πολύ τη ρωσική. Λατρεύω, είναι πολύ πλούσια και μοιάζει με την ελληνική στο πλούτος της. Έχει έτσι κάποια πράγματα τα οποία είναι πολύ όμοια. Ωραία. Σαν Οπότε κατεβαίνετε κάτω αρχές του δεκαετίας του 90 στην Κύπρο. Κύπρο. Ο Ανδρέας, έχετε ήδη ένα παιδί, την κόρη σας, το όνομα της, Βενέρα, η Βενέρα. που σημαίνει Αφροδίτη. Έτσι, ναι, από Και το Βένους. Από Βένους, ναι. Και εκεί πήγαμε για να τη βαφτίσουμε. Όταν γεννήθηκε και ήρθαμε. Τη γεννήθηκε πιο πριν και ήρθαμε Κύπρο και να κάνουμε το βάπτισμα. Και λέει ο πάτερ, πώς τώρα, πώς θα τη λένε όλοι Βενέρα, δεν θα μπορούν να προφέρουν το όνομα. Του λέω πάτερ, μα αφού είναι Αφροδίτη. Είναι το ίδιο πράγμα, αλλά είναι Βενέρα, ήθελα εγώ στη μαμά μου που έχει το όνομα. Και λέω, όχι, δύσκολο, δεν μπορούμε να τη βαφτίσουμε. Και εγώ λέω, εντάξει, θα τη βαφτίσουμε στη Βουλγαρία, είμαστε πάλι χριστιανοί, πάλι θα είναι χριστιανοί και θα έχει αυτό το όνομα. Και τότε δέχτηκε. Τότε δέχτηκαν, ναι. Ήταν έτσι. Δύσκολη. Ναι, αλλά πήρε το όνομα της με το οποίο ήρθε. Οπότε η Βενέρα, ναι, σημαίνει Αφροδίτη. Αφροδίτη, ναι. Τώρα το έχω συνδέσει. Η οποία τώρα είναι Βουλγαρία και είναι τραγουδίστρια της όπερας. Είναι εκεί στην όπερα στη Βουλγαρία, εκεί σπούδασε και εκεί έμεινε. Ενώ μεγάλωσε εδώ, έζησε εδώ τα 16, από τα 18, ήταν 2 χρονών όταν ήρθαμε στην Κύπρο. Αλλά είναι αυτό, όταν έγινε 18 και έπρεπε να πάει, τελείωσε, επέστρεψε εκεί και έτσι. Εκεί γεννήθηκε αυτή. Την καλούσε την κρατή, ναι, είναι αυτό. Και την όπερα πώς την... Είναι, ξέρεις, καμιά φορά, εμείς δεν ήμασταν ποτέ, αυτή από μικρή, κάθε Σάββατο στο ΡΙΚ, είχε κλασική μουσική το πρωί. Ναι. Κάθε Σάββατο. Αυτή ξυπνούσε και καθόταν μπροστά στην τηλεόραση και άκουγε κλασική μουσική. Και έτσι αγοράσαμε εμείς πιάνο, τη γράψαμε πήγαινε μπαλέτο το μωρό, ξέρεις όλα αυτά. Στο θέατρο ήταν πάρα πολύ καλή, ήταν καταπληκτική. Και κάπου εκεί από την 5η-6η τάξη του δημοτικού ξεκίνησε, μόνη της μάθαινε και αυτή καθόταν και θυμάμαι είχε μάθει το τραγούδι του Τιτανικού της Celine Dion. Με όσα αγγλικά που με καταλάβαινε το μωρό εκείνη ύστερα μπήκε σε αγγλικό σχολείο. Και τραγουδούσε, ακούγε την όλη η γειτονιά και όλοι έλεγαν τι καταπληκτικά, θα ήταν κάτι. Και εκεί πλέον ξεκίνησα πηγαίο και τη γράψαμε και άρχισα και ακολούθησα. Ενώ στην αρχή σκεφτόταν για musical αυτό που πήγε ο Ιωάννης να σπουδάσει. Πούμε για τον Ιωάννη. Ναι, μετά είπε ότι θέλω όπερα, θέλω αυτό το πράγμα. Και πήγε στη Βουλγαρία και έμεινε στη Βουλγαρία. Και έμεινε εκεί, εκεί κάνει την καριέρα της. Στη Σόφια. Είναι σε μια πόλη έξω από τη Σόφια, Blagoevgrad, όπου είναι σολίστας εκεί. Και υπάρχει και ένα τρίο λεκοντέσε, 3 κοπέλες σοπράνο, οι οποίες πάνε, τραγουδάνε, κάνουν περιοδίες και όλα αυτά. Και μάλιστα επέστρεψε όμως στη Θεατρική Ακαδημία, όπου έκανε το ντοκτοράτο της, στο να είναι vocal coach για τους ηθοποιούς. Μάλιστα. Κοίταξε πώς γίνεται ο κύκλος. Είναι ολοκληρωμένη και επιστήμονας και καλλιτέχνης. Ναι. Ξέρει πλέον βουλγάρικα καλύτερα από μένα. Είναι πολύ πιο πλούσια η βουλγάρικη της γλώσσα. Ο Ιωάννης γεννιέται... Ο Ιωάννης γεννήθηκε εδώ και γεννήθηκε στη Λάρνακα μάλιστα, διότι εμείς ήμασταν πρώτα Λευκοσία. Ήμασταν εκεί στο Σατυρικό θέατρο. Εκεί έκανα και εγώ τον ντεμπούτο μου, μάλιστα σε ένα... πρώτα σαν μεταφράστρια ρώσικα στα ελληνικά και μετά έπαιξα στο πρώτο παιδικό του Σατυρικού και έπαιξα το ρόλο ενός παπαγάλου, ο οποίος ήταν κανονικά ηχογραφημένη φωνή, όμως εγώ ήθελα τόσο πολύ να παίξω και έκανα ένα ζωντανό παπαγάλο στη σκηνή που επαναλάβαινα. Τα παιδιά με λάτρευαν όσοι ερχόντουσαν στη θεατρική, έτσι, στην παράσταση. Οπότε ναι, το βάπτισμα του πυρός έτσι ήταν με ένα παπαγάλο στο βαρελάκι με το μέλι, ένα παιδικό έργο. Και μετά όμως ήταν η παράσταση Τριαντάφυλλος στο στήθος του Τένεσι Βίλιαμς, όπου έπαιξε η τρελή του χωριού, η οποία δεν μιλούσε, γελούσε μόνο, ήταν έτσι μια στρέγγα. Και ήταν έτσι
ας το πούμε πλέον πάνω στη σκηνή, στο δραματικό θέατρο εκεί, όπου όντως έτσι και όταν γράφτηκαν και κριτικές, αναφέρθηκε ιδιαίτερα ο ρόλος μου, παρόλο που δεν μιλούσα, και έτσι ξεκίνησα. Σε μικρούς ρόλους, σε ρόλους που έλεγα λίγες λέξεις αυτά, και σιγά σιγά, σκαλί. Το έχτισες. Και πήγαμε το δεύτερο χρόνο, πλέον πήγαμε για 9 χρόνια στη Λεμεσό, πάλι για το θέατρο πήγαμε εκεί, μαζί με τον αείμνηστο Νίκος Χαραλάμπους, όπου τότε ανοίχτηκε το θέατρο Εθάλ, δηλαδή Εθάλ στη Λεμεσό. Ήμασταν εκεί 9 χρόνια. Τον Νίκο Χαραλάμπους. Ο Νίκος Χαραλάμπους έφυγε μετά τα πρώτα 2 χρόνια, αλλά μείναμε πλέον με τον Ανδρέα εκεί, όπου δούλευα και εγώ σαν ηθοποιός. Ο Ανδρέας αναλάβανε περισσότερο σκηνοθετικό. Έπαιζε και σαν ηθοποιός. Ναι, διότι, εντάξει, τελειώνοντας σκηνοθεσία, έκαναν το acting, δηλαδή η υποκριτική, έκαναν μαζί με εμάς με τους ηθοποιούς. Και εμείς εκεί γνωριστήκαμε, παίζοντας εγώ σαν ηθοποιός στη δική του σκηνοθετική δουλειά. Ναι, έτσι ξεκινήσαμε. Και οπότε ο Ανδρέας έπαιζε και σκηνοθετούσε και έπαιζε σαν ηθοποιός. Και από εκεί και πέρα, ύστερα τα τελευταία, το 1998 είχα πάει και στο ΘΟΚ πλέον εγώ. Έφυγα από εκεί, έπαιξα στο ΘΟΚ, στο Θέατρο 1 και ήρθα μαζί με τον Γιάννη Βόγλη στη Λάρνακα να παίξω. Δηλαδή με πήρε ο Γιάννης Βόγλης, ο οποίος συμμετείχα και στην Καπετάν Μιχάλης και στην Οδύσσια, είχε κάνει παραστάσεις όπου με είχε πάρει. Και εγώ βασικά από το 1999-1998 ήμουν στο Θέατρο Σκάλα. Ο Ανδρέας ήρθε το 2000 όταν τον κάλεσαν να αναλάβει σαν καλλιτεχνικός διευθυντής και μάλιστα ο όρος ήταν, αν θα αναλάβει, να έρθουμε να ζήσουμε στη Λάρνακα. Και έτσι εμείς μετακομίσαμε από τη Λεμεσό και ήρθαμε Λάρνακα. Οπότε κάνατε όλο τον κύκλο. Ναι, έχουμε κάνει όλο το κύκλο. Η Πάφος σας έμεινε μόνο. Ναι, Πάφο δεν θα πάμε πλέον, τελείωσε. Ο κύκλος έκλεισε, έτσι ο Ιωάννης γεννήθηκε στη Λάρνακα το 2002 και 2007 γεννήθηκε και ο Ορφέας. Ο Ιωάννης είναι στη Λονδίνο. Ο Ιωάννης είναι Λονδίνο και ο Ιωάννης ξεκίνησε και αυτός στη σκηνή γεννήθηκε. Ήμουν έγκυος ως το 1 μήνα, έπαιζα έργα όταν ήμουν με τον Ιωάννη. Καταπληκτικός από μικρό στο θέατρο, ήταν ένα πράγμα στον οποίο ξαφνικά πάλι προέκυψε το τραγούδι, έτσι πολύ στην τύχη όπως και ο χορός, και ο Ιωάννης συμμετείχε σε είχε ένα παιδικό music school, ένα show στην Ελλάδα, όπου κέρδισε τη συμμετοχή του και συμμετείχε ανάλογα με άλλα 12 παιδιά. Και έτσι μπήκε το τραγούδι στη ζωή του, δηλαδή είχε τη φωνή, αλλά και εμείς πάντα λέγαμε ηθοποιός θα γίνει. Ύστερα εγώ συμμετείχα σε ένα show Dancing for You, χορεύοντας, και αυτός μαγεύτηκε από το χορό και ξεκίνησε μαθήματα χορού και έτσι βρέθηκε Λονδίνο, κέρδισε υποτροφία, δηλαδή σπούδασε 3 χρόνια musical theater, εντελώς με υποτροφία, και μετά και το BA που έκανε και πάλι με υποτροφία, πράγμα που εμείς δεν θα μπορούσαμε ποτέ να μπορέσουμε να το υποστηρίξουμε, δεν θα μπορούσαμε να τα πληρώσουμε. Τα κέρδισε με το σπαθί του. Μιλάμε για μεγάλα κόστη. 70.000 λίρες είναι η σπουδή του, την οποία εμείς δεν θα μπορούσαμε. Είναι εκείνο το πράγμα που έρχεται αυτή η ευλογία και λες είναι... και είμαστε ευγνώμονες. Τα κέρδισε με το σπαθί του Ιωάννης. Με το σπαθί του, και τώρα πλέον παλεύει εκεί, κερδίζει δουλειές, πηγαίνει σε πολλά audition. Όταν δεν έχει συμβόλαιο για δουλειά, διότι για την ώρα τα συμβόλαια είναι 3 μήνες, σαν τώρα ήταν 5 μέρες στις Ινδίες, για τα γενέθλια ενός παιδιού, του πιο πλούσιου ανθρώπου στις Ινδίες, ένα παιδάκι 3 χρονών, και για τα γενέθλια του ήθελαν musical theater performers να τραγουδήσουν, να κάνουν ένα ποτπουρί από τραγούδια και χορό από musical γνωστά, και ήταν εκεί για 5 μέρες. Η δουλειά είναι δουλειά. Είναι η δουλειά και είναι εμπειρίες ζωής, είναι όλα αυτά. Βεβαίως, τα οποία σιγά σιγά ώσπου να φτάσεις, να μην εγκαταλείπεις και να... Ναι, πρέπει να μείνεις σταθερός, γιατί αν δεν μείνεις εσύ σταθερός, γιατί να σε προσέξουν. Βεβαίως, οπότε είναι... Είναι μεγάλος ανταγωνισμός στο Λονδίνο. Πολύ, αλλά αν είσαι καλός δεν υπάρχει περίπτωση να μην πετύχεις. Φαντάζομαι θα κατεβαίνουν όλοι. Πάρα πολύ, βεβαίως. Είναι να έρθει εκείνη τη στιγμή για το αστέρι σου, διότι
Δεν είναι θέμα ταλέντου. Είναι αυτό πολλές φορές που Να βρει στη σωστή εξηγώ. στιγμή, στο Αυτό, σωστό χρόνο. ακριβώς αυτό που σου είπα και στον τρόπο. Είναι γούστα η τέχνη. Να Είναι σε δει κάποιος που να του ακριβώς. κάνεις ένα... Διότι π.χ. παίρνουν εκεί, επιλέγουν έρχονται στο χορό παραδείγματος χάρη. Διότι πρώτα έχουν dancing audition, αν περάσεις στο dancing πας στο singing audition και ύστερα είναι το acting. Δηλαδή πάει κάπως έτσι όταν δίνεις. Λοιπόν, Δηλαδή- μέσα στο dancing μπορεί να έχει, δηλαδή 6 άτομα πρέπει να πάρουν, αν πετύχει οι 5 να είναι κοντοί. Δεν έχει θέση ο Ιωάννης, εκεί είναι ψηλός, παραδείγματος χάρη. Και δεν είναι θέμα και έρχεται και ξέρεις, έρχεται από και λέει μάμα, δεν ήταν καλή. Το Ιωάννη μου, δεν είναι μόνο αυτό, δηλαδή πρέπει να... Ήθελα μια συγκεκριμένη Είναι συγκεκριμένη φυσιογνωμία, γάμα. ναι. Ακριβώς. Οπότε, αν μάθεις να μαθαίνεις, δηλαδή αυτό το πράγμα να μην παίρνεις προσωπικά τις απορρίψεις, δηλαδή δεν είναι απόρριψη, είναι απλά Για δεν εκείνο το ήσουν σε έργο, εκείνο το πράγμα. εκείνο Ναι. το έργο χρειαζόντουσαν Ναι. αυτές τις φυσιογνωμίες. Ακριβώς. Και ύστερα να πούμε, έχει κάνει μια audition και μετά από 3 μήνες να πούμε έρχονται και του τηλεφωνούν. Εκεί που πλέον δεν περιμένει ότι θα αυτό. Και έκανε πέρσι έτσι ένα σπουδαίο European Tour με τους Bee Gees, Italian Bee Gees, και εκεί υπήρχαν και από τους original Bee Gees. Δηλαδή ήταν μια μεγάλη. Δηλαδή κάθε νύχτα να χορεύεις και να τραγουδάς σε 1.500 άτομα, αυτό το πράγμα από μόνο Σε του που γεμάτα βγαίνεις θέατρα, σε μια τέτοια σκηνή, δηλαδή μεγάλη εμπειρία. Στην Ευρώπη, σε γεμάτα Στην θέατρα. Ευρώπη, Γερμανία, Αυστρία, Ελβετία. Αυτό το βάζεις από μέσα, σου χτίζεις μέσα Ακριβώς. σου. Όχι εμείς εδώ που παίζουμε σε 5, σε 10 άτομα, σε 15 και Κάνει την στάζει. καρδιά σου, ναι. Και στάζει η ψυχή και πάλι όμως λες ο Ήρθαν αυτοί οι καθένας. 10, αυτοί οι 15, αυτό να το παίξουμε για πράγμα. αυτούς. Για αυτούς θα είναι. Αυτό μας παίρνει στο μεγάλο μας πόνο, ακριβώς που είναι η πολιτιστική, η οικοδόμηση μιας πολιτιστικής ζωής στον τόπο μας, που ασφαλώς νοσεί. Γι' αυτό και ο Ορφέας είπε δεν θα ασχοληθώ με την τέχνη. Έβλεπε τόσο πολύ που εμείς υποφέραμε. πόνο, Ενώ τη θλίψη. αυτός είχε το ταλέντο σε όλα και είπε όχι, δεν θέλω. Δεν θέλω και τα τελευταία χρόνια ούτε καν ήθελε να έρχεται να μας βλέπει, βλέποντας το δικό μας πόνο. Και το θέατρο δυσκολεύεται, παρότι έχουν αυξηθεί και τα μέσα προβολής. Δηλαδή έρχεται πιο κοντά στον κόσμο το μήνυμα ότι υπάρχει μια παράσταση, ότι είμαστε εδώ για σας. Ενώ παλιά το μήνυμα ερχόταν λίγο πιο δύσκολα. Ξέρεις ποιο είναι το λυπητερό? Ο κόσμος δεν έχει ανάγκη να πάει στο θέατρο. Έτσι, δεν το αισθάνεται. Αυτό είναι το λυπητερό. Δηλαδή δεν είναι θέμα ούτε προβολής, ούτε διαφήμισης. Είμαι σίγουρη σε αυτό το πράγμα. Ούτε πλούτος ή ότι δεν έχεις λεφτά και αυτά. Δηλαδή πας έξω, τρως και ο πιο φτωχός θα πάει και θα πληρώσει πιο πολύ από ότι είναι ένα εισιτήριο. Είναι θέμα ανάγκης, εσωτερικής αλλά ανάγκης. ακόμα και αυτό είναι θέμα εκπαίδευσης, Μόνικα. Δηλαδή δεν υπάρχει θεατρική παιδεία. Αν υπήρχε θεατρική παιδεία, τα παιδιά που κάνουν θέατρο από μικρά, όταν μεγαλώσουν δεν θα το αποζητούν, δεν θα το αναζητούν. Ναι, αυτά τα παιδιά. Ναι, αλλά ξέρεις, υπάρχει όμως και το άλλο. Υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά τα οποία οι γονείς... Εγώ θυμάμαι όταν ήμασταν στο θέατρο Σκάλα και εκεί για το θέατρο Σκάλα έκανα τα θεατρικά εργαστήρια. Και στα παιδιά και στους γονείς δίναμε προσκλήσεις. Δηλαδή δεν τους υποχρέωνες να αγοράσουν. Δηλαδή δεν θα αγόραζαν εισιτήριο. Τους τα έδινες δωρεάν και οι γονείς έλεγαν εντάξει το παιδί να έρθει να δει την παράσταση. Αλλά εμείς δεν θα έρθουμε. Οι γονείς δεν ερχόντουσαν. Πώς το στηρίζεις? Δηλαδή είναι μια ανάγκη. Εγώ λέω είχαμε και 100 παιδιά. Δηλαδή εκείνα τα 100 παιδιά επί 2 γονείς είναι 100 επί 2, 200. Δηλαδή είναι μια παράσταση ολόκληρη η οποία δεν έχει ο κόσμος την ανάγκη. Υπάρχει έτσι το έχω ζήσει πάρα πολύ πάνω στο πετσί μου. Αυτό συμβαίνει και με τα βιβλία. Και μετά, άλλο μεγάλο θέμα. Πάνε πακέτο. Πάνε πακέτο, ναι. Πρέπει αυτά, αν δεν αναλάβει η πολιτεία Την πολιτεία δεν την ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Αν δεν το αναλάβει η πολιτεία μαζικά, μια θεατρική εκπαίδευση, μια πολιτιστική
αναγέννηση, ας πούμε, η οποία θα ξεκινήσει ασφαλώς από τα σχολεία, όπου μπορεί να ξεκινήσει. Όταν οι θεατρικές παραστάσεις οι οποίες ετοιμάζονται μέσα στα σχολεία, τα κάνω, άλλο ένα θέμα θα αναφέρω τώρα. Αν όλοι οι δασκάλοι ερχόντουσαν στο θέατρο, οι καθηγητές, όλοι οι καλλιτέχνες, και όλοι, τα θέατρα θα ήταν πάντα γεμάτα. Έτσι. Άλλο ένα θέμα που δεν υπάρχει συνεργασία. Οι δασκάλοι θα έρθουν αν τύχει ένας, βεβαίως υπάρχουν οι εξαιρέσεις, αλλά εγώ το βλέπω. Υπάρχει ένας σκηνοθέτης ο οποίος είναι και καθηγητής στο σχολείο, οπότε σκηνοθετούσε στο θέατρό μας. Καταφέρνει και φέρνει. Έφερνε τους όλους, δηλαδή τους πουλούσε τα εισιτήρια και ερχόντουσαν για λόγου του, ναι μεν, αλλά έβλεπαν και την παράσταση και χαιρόμασταν κι εμείς. Ότι είχαμε κοινό. Είναι αυτό το πράγμα. Είναι πολύ ο πόνος. Δηλαδή εγώ όταν πάω Βουλγαρία, Αγγλία και βλέπω τις γεμάτες αίθουσες και λέω, Θεέ μου, θα το ζήσουμε ποτέ αυτό το πράγμα? Πολύ σπάνια το έχουμε ζήσει να είναι γεμάτη αίθουσα. Είμαστε πολιτιστικά στεγνοί. Τουλάχιστον αυτοί να δουν κάποια πράγματα που δεν έχουμε δει εμείς, να ζήσουν κάποια πράγματα. Να επιλέξουν, να έχουν επιλογή. Δηλαδή, αν είσαι μόνο έτσι και βλέπεις τα πράγματα, δεν μπορείς να γνωρίζεις. Πώς? Ναι. Δεν είναι μόνο τα βιβλία, δηλαδή, δεν είναι μόνο το σχολείο. Εγώ, και αυτό το σύστημα μας που πρέπει τα παιδιά να πάνε φροντιστήρια το απόγευμα, Ναι. δηλαδή είναι άλλο ένα έγκλημα. Είναι σχολείο μέσα στο σχολείο. Δηλαδή αυτό είναι ο παραλογισμός πραγματικά. Είναι ατελείωτη μια μέρα Ναι. ενός μαθητή. Ενός παιδιού, το ξέρω. Ενός μαθητή που ενδιαφέρεται και δεν θέλει να τα φορτώσει στο κόκορα. Ναι. Η μέρα του είναι ατελείωτη. Οι ώρες ξεκούρασης και παιχνιδιού είναι ελάχιστες. Ελάχιστες. Είναι κρίμα αυτό το πράγμα. Και όταν εγώ, ξέρεις πόσο λυπάμαι όταν κάποιο παιδί μου στέλνει μήνυμα και λέει, κυρία, πρέπει να διαβάσω για διαγώνισμα και δεν θα έρθω στο μάθημα. Και εγώ λέω, αφού αυτές οι 2 ώρες που θα έρθεις, το μυαλό σου θα φορτίσει πολύ περισσότερη ενέργεια και ύστερα θα μπορέσεις και να διαβάσεις και να κατανοήσεις και αυτό που διαβάζεις. Αλλά τα μωρά είναι τόσο αγχωμένα, τόσο στρεσαρισμένα. Τα λυπάμαι. Όντως έχουν μεγάλο φόρτο εργασίας και δεν έχουν και ποιοτικές διεξόδους. Και το θέατρο, για να ασχοληθεί το θέατρο με το χορό, με το τραγούδι, θα μπορούσε να δώσει μια ποιοτική διέξοδο, να τους ανοίξει το πνεύμα τους και να τα κάνει και πιο ειρηνικά. Γιατί ξέρεις, υπάρχει μια κουλτούρα βίας και πιο ομαδικά. Να δέχονται τον άλλο. Εγώ αυτό το πράγμα μέσα στην ομάδα, δηλαδή, διότι ξέρεις, κατά καιρούς μπορεί να έρθουν και κάποια παιδάκια, μπορεί να έρθουν και από αλλού και όλα αυτά. Το κάθε μωρό έρχεται με μια ευαισθησία και με ένα χαρακτήρα. Αν εμείς, αυτός είναι ο στόχος μας και μας, να μάθουν τα παιδιά να δέχονται την διαφορετικότητα στον άλλον και να το βοηθάνε και να μην έχει μωρό που να νιώθει λιγότερο, δηλαδή να χαίρεται με την επιτυχία του άλλου και να προσπαθεί και αυτό να πετύχει, π.χ. να μην ζηλεύει, να μην φθονεί, να χαίρεται δηλαδή να χαίρεσαι όταν ο άλλος μπορεί να είναι καλύτερός σου, διότι αυτό θα σε κάνει και σένα αυτόματα καλύτερο. Είναι πράγματα που τα συζητώ μέσα στην ομάδα. Να είσαι ομαδικός, να βοηθάς εκεί, να έχεις την υπομονή να περιμένεις όταν δουλεύουμε με τον άλλο. Να μην θέλεις πάντα να είσαι πρωταγωνιστής, να μην θέλεις να είσαι πάντα το νούμερο 1. Όλοι είναι νούμερο 1. Και αυτό το πράγμα εγώ βλέπω τη διαφορά στα παιδιά μετά από μερικούς μήνες. Ναι. Το πώς αρχίζουν και του εισπράττουν. Και αυτή είναι η μεγαλύτερη μου χαρά. Εκεί και πέρα, ποιος θα γίνει ηθοποιός, θα γίνει έτσι κι αλλιώς. Αλλά ο σκοπός είναι να γίνεις άνθρωπος με αλφα κεφαλαίο. Ναι. Το σημαντικότερο είναι το ήθος, βεβαίως, οι αξίες. Ναι. Να γνωρίσεις τον εαυτό σου, να το αγαπήσεις με αυτό που είσαι, δηλαδή να μην θέλεις να μιμήσει τους άλλους. Είναι και καλή άσκηση ψυχοθεραπεία στο θέατρο. Είναι ψυχοθεραπεία, είναι. Δηλαδή μπορείς να... Εμείς έχουμε κάνει ψυχολογία. Στην Ακαδημία και παιδική ψυχολογία και ψυχολογία. Διότι όταν κάνεις τους ρόλους σου πρέπει να τους ψυχολογήσεις, πρέπει να έχεις και μπαίνοντας μέσα στον ρόλο να καταλάβεις γιατί είναι έτσι αυτός ο ρόλος, για να μπορείς να μπεις μέσα στο πετσί του. Οπότε
Και από Και η πού ήρθε δουλειά. αυτός ο χαρακτήρας, πώς Ακριβώς. χτίστηκε έτσι αυτός ο Βιογραφία. χαρακτήρας, βεβαίως. Πάμε. Είναι μεγάλη επιστήμη και το θέατρο. Ήθελα να μου πεις αν έχεις νιώσει στην πορεία σου εδώ στην Κύπρο, αν έχεις νιώσει ποτέ ρατσισμό. Εντάξει, κοίταξε, ο ρατσισμός παντού υπάρχει. Εκείνο που, αν μπορώ να πω, με πληγώνει, αλλά προσπαθώ να το ξεπερνώ, διότι η αλήθεια είναι ότι έχω εισπράξει και εισπράττω πολύ αγάπη από τον κόσμο. Και μάλιστα από τον απλό τον κόσμο, και όπως και από τα παιδιά μέσα στα εργαστήρια. Εκείνο το πράγμα που θα πάω πίσω, είχα παίξει σε μια σειρά σε φόντο κόκκινο. Λοιπόν, έπαιζα το όνομά μου Μόνικα, ήμουν και Βουλγάρα, και δηλαδή ό,τι αρνητικό θα μπορούσαμε να ρίξουμε σε κάποιον γραφόταν στο δικό μου ρόλο. Έτσι, Δηλαδή αυτό. Και εγώ θυμάμαι, πήγαινα στο Δημήτρη που ήταν ο σκηνοθέτης και ο σενάριο, του λέω, σε παρακαλώ Δημήτρη, μην γράφεις όλα τα σε αυτή τη γυναίκα. Δηλαδή μόνο η ξένη έχει τα αρνητικά, δηλαδή επειδή είναι ξένη πρέπει να τις βάλουμε όλα, ότι δεν είναι ηθική, ότι είναι το ένα, το άλλο. Διότι ξέρεις, συναντούσε με ο κόσμος στον δρόμο και νόμιζε, επειδή ήμουν και Μόνικα, ήσουν και το όνομά σου, Βουλγάρα, ήσουν και Βουλγάρα. Δηλαδή είναι ωραίο ο κόσμος να ταυτίζεται με το ρόλο σου. Είναι σπουδαίο αυτό, σημαίνει ότι τον παίζεις πολύ καλά. Αλλά όταν ταυτίζεται με την εθνικότητά σου, με το αυτό, δηλαδή έβλεπες με τι μίσος με έβλεπε κόσμος. Και ξέρεις, έφτασα στο σημείο να μην θέλω πλέον να παίξω. Ενώ είχε πολύ μεγάλη επιτυχία ο ρόλος μου, είχα τη δουλειά, ήταν όλο αυτό το πράγμα και πήγαινα πολλές φορές και τον παρακαλούσα με δάκρυα στα μάτια μου. Σε παρακαλώ, γράψε και κάτι θετικό για αυτή την ηρωίδα. Οπότε η αλήθεια είναι ότι αυτό το πράγμα συμβαίνει και στη ζωή. Δηλαδή έχω ζήσει πολλές φορές κάποιες καταστάσεις στο θέατρο, τις οποίες αν δεν ήμουν ξένη δεν θα μου συνέβαιναν. Ήταν πιο εύκολο μεταξύ τους, δεν θα τα έριχναν. Όμως βρήκα τον εύκολο στόχο. Αλλά εγώ ήμουν πάντα ο εύκολος στόχος. Δηλαδή, πες ήμουν λίγο αυστηρή, η Βουλγάρα, πες. Πέρα το ότι ήμουν και η γυναίκα του διευθυντή, το οποίο ήταν ένα άλλο θέμα, με πολύ εύκολο τρόπο θα ριχνόταν αυτό το πράγμα. Αλλά αν ήμουν η γυναίκα του διευθυντή και ήμουν Κύπρια, δεν θα συνέβαινε. Αυτό μέσα στο χώρο μου, δεν μιλώ για τον κόσμο γύρω. Παραδείγματος χάρη θα σου πω ένα παράδειγμα. Κάνουμε πρόβες, έκανα πρόβα στη σκηνή και κάτι δεν έβγαινε εκεί με μια χορεογραφία και αυτά, ήταν νέο κορίτσι. Εγώ λατρεύω τους νέους ηθοποιούς, τους νέους. Δηλαδή είναι παιδιά μου. Σε μένα, οτιδήποτε μπορείς να πεις για μένα, δεν είμαι άνθρωπος που θα ζηλέψει και είμαι άνθρωπος της ομάδας και όχι της μονάδας. Λοιπόν, και εγώ πήγα έτσι κοντά, πάντα είμαι πολύ προσεκτική αν θα πω σε κάποιον κάτι, να μην με παρεξηγήσει ακριβώς γι' αυτό το λόγο. Είμαι πολύ προσεκτική. Και πήγα και της είπα, αγάπη μου, λέω, ότι δεν έχει σημασία αν σωστά τα βήματα και όλα αυτά. Δικαιολόγα το μέσα σου αυτό το πράγμα. Δηλαδή, νιώσε το απλά και θα σου βγουν τα πράγματα. Και άρχισε, ξέρεις, να βρίσκει δικαιολογίες. Αυτό φυσιολογικό σε ένα νέο ηθοποιό της ανασφάλειας. Αφού ακόμα εγώ και με τα παιδιά όταν δουλεύω, μην μου δικαιολογήσει. Βρες τρόπο να ξεπεράσεις τη δικαιολογία. Δηλαδή ξέροντας από την εμπειρία μου, δηλαδή τα εμπόδια έρχονται για να τα πηδάμε, όχι να μένουμε πίσω από αυτά. Και το είδα ότι κάπως δεν της άρεσε, αλλά εγώ εντάξει, με όλη μου την αγάπη, και ύστερα πάμε εκεί και συζητάμε μια παράσταση που είχα δει την προηγούμενη μέρα, την οποία πόσο λατρεύω να βλέπω καλές παραστάσεις και να πάω εκεί για να πω στους ηθοποιούς πόσο καλοί ήσασταν, είναι ένα πράγμα που γεμίζει η ψυχή μου, είναι έμπνευση και για μένα, είναι φως. Και σε λίγο με φωνάζει ο άντρας και μου λέει, τι της είπες, λέει. Και εγώ, λέει, κλαίει και οντύρεται έξω. Και βλέπω μια άλλη συνάδελφος έτσι της ηλικίας μου, την έχει αγκαλιάσει το μωρό, την αγάπη.
Δηλαδή ξαφνικά Έγινες η κακή της κυρία Μόνικα υπόθεσης. και πάω εγώ και λέω, μα τι έγινε, δηλαδή. Και εσείς κυρία Μόνικα μου είπατε αυτό και ύστερα πήγατε και μιλήσατε για το πόσο καλή ηθοποιή ήταν οι άλλοι. Δηλαδή, βλέπεις όλα. Οχ. Και εγώ λέω ότι κοίταξε, θα αρχίσω εγώ να κλαίω τώρα, διότι αυτή τη στιγμή κατηγορούμε πάρα πολύ άδικα. Δεν έχω πει τίποτα κακό. Ήρθα με όλη μου την αγάπη. Αν μπορούσα να σε βοηθήσω, δεν θα ξαναπώ τίποτα. Αλλά θα αρχίσω εγώ να κλαίω, διότι δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ναι. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Και άρχισα έτσι, μίλησα λίγο έντονα, δηλαδή, και εγώ μέσα σε αυτό και μου λέει και τώρα μου φωνάζετε. Και εγώ, ξέρεις, έτσι μένω και πήγα, κλειστήκα κι εγώ σε ένα δωμάτιο στο καμαρίνι, έκλαιγα και λέω γιατί. Και η άλλη συνάδελφος, παρά να πει, διότι αυτό ήταν το σωστό, να πει σε παρακαλώ αγάπη μου, δεν σου είπε τίποτα η Μόνικα, διότι και λέει εντάξει το κοριτσάκι είναι λίγο ευαίσθητο. Ναι, είναι ευαίσθητο, αλλά να κατηγορήσει δεν είναι ευαίσθητο. Έχω παρατηρήσει ότι γύρω σου λειτουργείς έτσι κάπως ως πυρήνας της βουλγαρικής κοινότητας στη Λαρνακά. Μαζεύονται, ναι, σίγουρα υπάρχει. Κοίταξε, η βουλγάρικη κοινότητα γενικά στην Κύπρο και αυτή είναι σαν δύο ομάδες. Από τη μια πλευρά είναι οι άνθρωποι που είναι παντρεμένοι εδώ και έχουν άλλα ενδιαφέροντα, ας το πούμε, και είναι οι άλλοι οι οποίοι έχουν έρθει μόνο για να δουλέψουν και περιμένουν τη στιγμή να φύγουν. Έτσι. Οπότε αναγκαστικά οι άνθρωποι έτσι βρέφονται μεταξύ τους και μαζεύονται ανάλογα με τα ενδιαφέροντα, ας το πούμε. Αλλά ναι, έχω έτσι και στη Λάρνακα και στις άλλες πόλεις που έχω ζήσει και όλα αυτά, σίγουρα προσπαθώ να κρατήσω το πολιτιστικό μέρος, γι' αυτό κάνω και στα βουλγαρικά θέατρο, που είναι πάρα πολύ σπουδαίο, πραγματικά βλέπω στα παιδιά πρέπει να μαθαίνουν, τη γλώσσα τη μαθαίνεις μέσα από το θέατρο, το βλέπω πόσο τους βοηθάει, αλλά και εκεί υπάρχει αυτή η δυσκολία ότι είπαμε, τα παιδιά είναι φορτωμένα με τόσες πολλές υποχρεώσεις, κάνουν και βουλγάρικο σχολείο Σαββατοκύριακο, το οποίο είναι σε όλες τις χώρες, είναι Σαββατοκύριακο το βουλγάρικο σχολείο, το οποίο τα παιδιά... Είναι Σάββατο μόνο ή και Κυριακή? Και Σάββατο και Κυριακή ανάλογα με τα μαθήματα, οπότε τα παιδιά δεν έχουν πότε να ξεκουραστούν, δεν έχουν πότε να... Αυτό, οπότε εκεί υπάρχει έτσι μια δυσκολία. Αλλά ναι, κάνω έτσι ό,τι μπορώ στα πολιτιστικά, έτσι με τους Βούλγαρους κάνω. Προσπαθώ και παρουσιάζουμε και ποιητές και βιβλία, έτσι φέρνουμε από τη Βουλγαρία. Έχεις κρατήσει σχέσεις με πολιτιστικά ιδρύματα στη Βουλγαρία, με θέατρα στη Βουλγαρία? Έχω τους συναδέλφους μου που έχουν τελειώσει, δηλαδή έχω τους φίλους μου με αυτούς που έτσι βρέφομαι και όταν πάω εκεί. Υπάρχουν έτσι κάποιες συνεργασίες που γνωριστήκαμε με αυτούς τους ανθρώπους και γι' αυτό και πάμε και σε φεστιβάλ. Δηλαδή σε όποιο φεστιβάλ πάμε, το επόμενο χρόνο μας καλούν και σε άλλο φεστιβάλ. Δηλαδή είχαμε πάει στο Ρούσε που είχαμε πάει ενώ ήταν καθαρά οι Βούλγαρους, έτσι δέχτηκαν και φέραμε για να δείξουμε και τη δική μας την κουλτούρα, να γνωρίσουν και εκεί. Τώρα θέλω να φέρω από τη Βουλγαρία εδώ στην Κύπρο για να κάνουν έτσι, να γνωριστούν και οι δύο. Δηλαδή είναι πάρα πολύ σημαντικό και το όνειρό μου είναι να κάνω τέτοια φεστιβάλ εδώ, έτσι, για παιδιά. Είναι δύσκολο όμως να οργανωθεί ένα διεθνές φεστιβάλ παιδικού θεάτρου. Ναι. Ίσως να αρχίζαμε να χτιζόταν ένα φεστιβάλ παιδικού θεάτρου στην Κύπρο πρώτα. Κύπρο, να ξεκινήσει πρώτα από εδώ, διότι υπάρχουν τόσα θεατρικά εργαστήρια. Ναι. Οπότε θα μπορούσε έτσι ένα παγκύπριο φεστιβάλ. Είναι καλή ιδέα που μου δίνεις και ορίστε, θα το βάλουμε σαν... Θα χρειαστεί οργάνωση από την άποψη του ότι πρέπει να επικοινωνήσεις μια επιτροπή, ας πούμε, με όλα τα εργαστήρια. Ναι, πραγματικά μου δίνεις, το βάζουμε σήμερα. Θεατρικοί αγώνες. Ναι. Να είναι θεατρικό φεστιβάλ για όλα τα θεατρικά εργαστήρια, να έχουν ανάλογα δηλαδή με τις ηλικίες και όλα αυτά. Θα είναι με ανοιχτό το θέμα, διότι σίγουρα
Καθένας θα παίξει παίζουν ό,τι διαφορετικά πράγματα. Οπότε ναι, λοιπόν, τελείωσε. Θα είσαι... να το οργανώσουμε. Ναι, θα είσαι ο νονός αυτού του φεστιβάλ της Κύπρου. Πραγματικά, αλήθεια. Ξέρεις, πάντα στο μυαλό μου ήταν, το σκεφτόμουν σαν κάτι πιο... Αλλά αν δεν το ξεκινήσεις, πρέπει από κάπου να ξεκινήσεις. Πρέπει από κάπου να ξεκινήσεις. Ναι. Το σκεφτόμουν όταν πέρσι ήταν η ιδέα για να πάνε τα παιδιά στην Ισπανία και λέω ας δοκιμάζαμε πρώτα από την Κύπρο τουλάχιστον. Ναι. Γιατί υπάρχουν πολλά εργαστήρια. Υπάρχουν πάρα πολλά και στην Λάρνακα υπάρχουν βεβαίως. και σε άλλες πόλεις που θα μπορούσαμε να οργανώσουμε σιγά σιγά ένα πρώτο φεστιβάλ. Βεβαίως. Να βρεθούν 4-5 σχολές να παρουσιάσουν κάτι και βλέπουμε. Είμαι σίγουρη ότι θα βρεθούν περισσότερες και να γίνει έτσι. Τελείωσε. Αποφασίστηκε σήμερα. Ήδη αρχίζει μέσα μου και δουλεύει και θα το ανακοινώσουμε στις επόμενες, έτσι, ως το τέλος του χρόνου θα το ανακοινώσουμε. Ήθελα να μου πεις από τις συνεργασίες που είχες με μεγάλα ονόματα, γνωστά ονόματα. Μου είχες πει για τον Βόγλι πριν. Ναι. Κάποιες που κρατάς έτσι πιο κοντά στην καρδιά σου, κάποιες συνεργασίες που ένιωσες ότι είχες ανέβει στο επίπεδο που ήθελες να φτάσεις. Θα σου πω, λοιπόν, όταν ήταν πρώτος, δεύτερος χρόνος ήμασταν στην Κύπρο, στον δεύτερο χρόνο βασικά συνεργάστηκα στο ΘΟΚ της Κύπρου το Βασίλειο μια παράσταση και έπαιξα και το ρόλο της Βερενγκάριας, ξέρεις, έτσι, που ήταν και ξένη, οπότε δικαιολογόταν και σε εκείνα τα πρώτα χρόνια υπάρχουν 3 άτομα τα οποία έχουν παίξει πολύ καθοριστικό ρόλο στην πορεία μου. Ο ένας ο συνάδελφος από το πρώτο χρόνο στο σατυρικό που ήμασταν, έτσι θα πω μόνο το ένα όνομα, μου είχε πει δεν θα μιλήσεις ποτέ σαν εμάς, δεν θα μπορείς να παίξεις θέατρο ποτέ σαν εμάς, μην ξεγελιέσαι, θα έχεις πάντα προφορά. Το οποίο ήταν, και μάλιστα ήταν σε στιγμή που πλέον εγώ άρχισα, έκανα τα βήματά μου, ναι, και εγώ είπα από μέσα μου και όμως θα παίζω, δηλαδή έβαλα έτσι το πείσμα μου, θα γίνει. Το δεύτερο ήταν μια συνάδελφος η οποία μου είπε κοίταξε, εσύ έχεις ανάγκη να έχεις φίλους, εμείς δεν σε έχουμε ανάγκη. Εντάξει, μου το είπε με καλό τρόπο, αλλά ήταν αυτό το πράγμα. Εμείς έχουμε τους φίλους μας, της οικογένειας μας. Εντάξει, σοβαρού και αστείου. Ναι, υποτίθεται είμαι πολύ ειλικρινής, αγάπη μου, μαζί σου, να πούμε. Εσύ πρέπει να βρεις τρόπο να είσαι φίλοι μαζί μας, εσύ πρέπει να μας κυνηγήσεις εμάς, ας το πούμε, ένα πράγμα που όντως προσπαθούσα όλα αυτά τα χρόνια. Ήθελα πάρα πολύ να έχω φίλους και φίλες μέσα στο χώρο μας. Δυστυχώς. Πράγμα αδύνατο. Δύσκολο. Ο τρίτος όμως, ο Αντώνης ο Κατσαρής, μεγάλος σπουδαίος ηθοποιός, μου είπε «Μονικάκη μου, έχει θέση για σένα στο Κυπριακό Θέατρο. Είσαι υπέροχη, είσαι σπουδαία και το θέατρο, το Κυπριακό Θέατρο έχει θέση για σένα». Αυτό το πράγμα μου έδωσε φτερά. Έδωσε φτερά. Και σαν σήμερα είναι ο Αντώνης έτσι κάθε φορά που το συναντώ, διότι είναι ένας πολύ γλυκός άνθρωπος. Και έτσι το Μονικάκι μου, έτσι πάντα μου έλεγε Μονικάκι μου. Σίγουρα ένας άλλος άνθρωπος ο οποίος πίστεψε σε μένα και μου έδωσε και έπαιξα τον πρώτο μου ρόλο είναι ο ύμνηστος πρώτα Φώτος Φωτιάδης, ο οποίος... με τον οποίο έπαιξα την Ιφηγένεια εν Ταύρης του Γκέτε. Όχι το αρχαίο ελληνικό. Και μάλιστα είχαμε πάει, ήταν του Ινστιτούτου Γκέτε, ήταν αυτή η παράσταση επιχορηγούμενη και είχαμε πάει να παίξουμε και στην Ελλάδα. Καταλαβαίνεις ότι εκείνα τα κείμενα που είχα πλέον, δηλαδή αυτό το πράγμα με πήρε σε ένα άλλο επίπεδο. Εκεί, ο πρώτος μου μεγάλος ρόλος, πολύ σκληρά δούλεψα, με βοήθησε πάρα πολύ. Ο Φώτος ήταν σπουδαίος έτσι, στο λόγο, πραγματικά διδάχτηκα και του είμαι ευγνώμων, έτσι, αν με ακούει εκεί πάνω, πάντα του έδειχνα και πάντα με αγαπούσε πάρα πολύ και με σεβόταν. Ο τρίτος άνθρωπος ο οποίος πλέον πίστεψε σε μένα και μου έδωσε το επόμενο στάδιο της μεγάλης ευκαιρίας ήταν ο Γιάννης ο Βόγλης. Δηλαδή είναι αυτό το πράγμα, αυτός με έφερε εδώ στη Λάρνακα. Πρώτα αυτός με είχε καλέσει που έπαιξα στην Οδύσσια, έπαιξα την Κύρκη. Μετά ήταν ο καπετάν Μιχάλης και εγώ ήμουν η Εμινέ.
Και μετά πλέον όταν ήρθε αυτό στη Λάρνακα σαν διευθυντής, έκανε και αυτός 1 χρόνο πριν τον Ανδρέα στην ουσία. Έπαιξα ένα έργο ρώσικο, το Παγκάκι του Γέλμαν, σπουδαίο έργο, το Κόκκινο Ρομάντσο βασικά, ήταν διαφορετική η μετάφραση. Και έτσι ήρθα Λάρνακα. Προηγουμένως είχε δημιουργηθεί το θέατρο Σκάλα πλέον στη Λάρνακα, είχα κάνει και την αίτηση μου και όλα αυτά δεν. Ο Γιάννης Βόγλης με έφερε και μετά όταν έφυγε πλέον έμεινα εγώ και βεβαίως με το καινούριο Διοικητικό Συμβούλιο και όλα αυτά δεν μου έχει δοθεί τίποτα δωρεάν. Το κάθε τι το κέρδιζα με το σπαθί μου. Το καταλαβαίνω και το πιστεύω, γιατί ξέρω ότι σε ένα χώρο όπως την Κύπρο, σε μια κοινωνία όπως την Κυπριακή, αν έρχεσαι από μια άλλη χώρα θα πρέπει να πολεμήσεις διπλά και τριπλά για να κατακτήσεις κάτι. Το γνωρίζω, το αντιλαμβάνομαι. Η πορεία σου στο θέατρο Σκάλα? Μεγάλη πορεία, σίγουρα, ξεκινώντας από το 1999 και πλέον φεύγοντας το 23, δηλαδή την απόφαση που πήραμε να φύγουμε. Κοίταξε, δεν ήταν εύκολα χρόνια. Εμείς όταν ήρθαμε στο θέατρο Σκάλα με τον Ανδρέα, όταν ανέλαβε την διεύθυνση, το θέατρο Σκάλα δεν είχε ούτε, δηλαδή στο Δημοτικό Θέατρο παίζαμε μόνο τις παραστάσεις και κάναμε 1 με 2 γενικές πρόβες. Άρα το θέατρο Σκάλα δεν είχε το χώρο που να κάνει πρόβες, δεν είχε δικό του τηλέφωνο, δεν είχε τίποτα. Ερχόμενος ο Ανδρέας πλέον, εδώ, διότι όταν ήμασταν με τον Γιάννη Βόγλη, κάναμε πρόβες στο σπίτι του. Δηλαδή ήμασταν 3 ηθοποιοί να πούμε από τη Λευκοσία, κάναμε τις πρόβες στο σπίτι του Γιάννη ή στο σπίτι του κάποιου άλλου συναδέλφου ή κατά καιρούς μπορούσαμε να ενοικιάσουμε μια σχολή χορού και εκεί κάναμε τις πρόβες, δηλαδή δεν υπήρχε χώρος προβών. Και ήταν μόνο οι παραστάσεις και μια γενική πρόβα ή 2 γενικές πρόβες στο Δημοτικό Θέατρο στη Λάρνακα. Οπότε ερχόμενος ο Ανδρέας, το πρώτο πράγμα ήταν να αποκτήσουμε τηλέφωνο, δηλαδή ξεκινήσαμε από το 0. Και μπορώ να το πω αυτό το πράγμα, με πολλοί δηλαδή νέοι υπήρχε ένα διοικητικό συμβούλιο, είχαν κάνει τα interview τους, είχαν κάνει interview 5-6 άτομα για την διευθυντική θέση και ήταν αυτό ότι αν θα γίνει μετά από την επιλογή που είχαν κάνει για τον Ανδρέα, ότι πρέπει να έρθετε να ζήσετε στη Λάρνακα. Οπότε ερχόμενοι εμείς εδωθήκαμε ψυχήτε και σώματι σε αυτό το πράγμα για να το αναστήσουμε. Και μάλιστα εδώ θέλω να πω ότι πριν έρθει ο Ανδρέας, όταν ήταν ακόμα ο Γιάννης Βόγλης και πλέον θα έφευγε, δηλαδή ήταν πάρα πολύ δύσκολη η οικονομική κατάσταση του θεάτρου και είχε έρθει τότε ο λογιστής και μέλος του Διοικητικού Συμβόλου, ο κύριος Πίτας, Χρήστος Πίτας, αείμνηστος και αυτός, και είπε: θέλω να σας πω ότι δεν έχουμε λεφτά να σας πληρώσουμε τους μισθούς και το θέατρο Σκάλα κλείνει το 1999. Και εγώ είπα, και θέλω να σου πω ότι για δεύτερη φορά, όταν ήμασταν κάνω μια παρένθεση, είναι σημαντικά αυτά τα πράγματα που λέω, όταν ήμασταν στη Λεμεσό, υπήρχε επίσης και εκεί μια τέτοια περίοδος που το θέατρο θα έκλεινε, διότι δεν υπήρχαν χρήματα, δηλαδή τα θέατρα στην επαρχία ζούσαν πολύ δύσκολα, ήταν τότε καινούργια θέατρα, δηλαδή πολύ. Και πάλι εμείς, εγώ και ο Ανδρέας και ακόμα 2 ηθοποιοί που ήταν εκεί στην Εθάλ, είχαμε πει θα δουλέψουμε ώσπου να έρθουν λεφτά για να πληρωθούν οι μισθοί. Και μπορώ να σου πω ότι ήταν Χριστούγεννα και εμείς δεν είχαμε λεφτά με τον Ανδρέα στη Λεμεσό ακόμα όταν ήμασταν να αγοράσουμε γάλα για το μωρό μας. Και είχαμε πάρει δανεικά για να ζήσουμε, για να μην κλείσει το θέατρο. Οπότε η ίδια κατάσταση εδώ στη Λάρνακα έρχεται, κλείνει και εγώ είπα όχι, να μην κλείσει το θέατρο, δεν πρέπει να κλείνουν θέατρα. Εμείς θα αντέξουμε ώσπου να έρθουν χρήματα, να βρεθεί κάποια χορηγία για να μας πληρώσετε. Μην κλείσετε το θέατρο, δεν πρέπει να κλείνει. Και τότε, στους επόμενους 6 μήνες, πλέον ήρθε και ο Ανδρέας και ήρθαμε εδώ και ξεκινήσαμε αυτή την πορεία, δουλεύοντας ατέλειωτες ώρες, δηλαδή κάνοντας οικονομίες. Π.χ. έχει ένα μικρό σκηνοθέτη ο Ανδρέας, ο οποίος πληρώνεται μόνο σαν διευθυντής, ψίχουλα. Δεν πληρώνεται σαν σκηνοθέτης και δεν πληρώνεται σαν ηθοποιός, για να κάνει οικονομία. Διότι αν έπρεπε να φέρει κάποιον άλλο σκηνοθέτη θα έπρεπε να τον πληρώσει.
αν έπρεπε να φέρει ένα ηθοποιό για ένα μικρό ρολάκι εκεί μέσα, θα έπρεπε να το πληρώσει. Οπότε έμπαινε ο Ανδρέας να τα κάνει για να μπορέσει αυτό το πράγμα. Το ίδιο πράγμα έκανα κι εγώ. Και υπήρχε περίοδος που κατηγορούσαν, παίζουν σε όλα τα έργα. Δεν παίζουμε σε όλα τα έργα. Παίζουμε τα μικρά ρολάκια που άλλοι ηθοποιοί δεν θα ερχόντουσαν καν να παίζουν και να πει να έρθω εγώ να κάνω τώρα αυτό το μικρό ρόλο από τη Λευκοσία, να πηγαίνω έρχομαι. Οπότε περάσαμε χρόνια φτώχειας, χρόνια δουλειάς πολύ σκληράς, ώσπου ήρθε η στιγμή που το θέατρο Σκάλα ανέβηκε και όλοι μιλούσαν για το θέατρο Σκάλα ότι ήταν ο καλύτερος πληρωτής. Δεν ερχόταν το τέλος του μήνα και ήδη πληρωνόντουσαν. Οπότε ναι, ήταν μια διαδικασία πολύ οδυνηρή. Από τη μια πλευρά μαθαίναμε κι εμείς, κάναμε τα πάντα, αλλά υπήρχε ένας σεβασμός, είχε δημιουργηθεί πλέον ένα αρκετό κοινό, αλλά σίγουρα μέσα σε αυτή την πορεία ήρθε ύστερα το 2013. Πρώτα απ' όλα το 10 αγοράζει το θέατρο Σκάλα το κτίριο, το Αττικό, για να έχει ένα δικό του χώρο. Εμείς κάναμε πάντα πρόβες σε μια αποθήκη κοντά στο νοσοκομείο. 2 εβδομάδες πριν να γίνει τα εγγένεια του θεάτρου, βάζουν φωτιά στο θέατρο Σκάλα. Αυτό θα σου έλεγα, θα σε ρωτήσω για τη φωτιά. Μεγάλη καταστροφή και μεγάλο χτύπημα. Και πρόσεξε, εδώ θέλω να πω ακόμα κάτι. Δηλαδή όλοι τα δάνεια του θέατρου Σκάλα πληρωνόντουσαν από τους μισθούς μας και από τις χορηγίες. Δηλαδή από τα εισιτήρια που ερχόνται. Δηλαδή είναι αυτά. Εμείς πιάναμε γενικά, δηλαδή οι μισθοί ήταν μετρημένη και πιο χαμηλή για να μπορεί να πληρώνεται και η δόση του αυτό. Οπότε έρχεται το 2013, ξέρεις, το μεγάλο χτύπημα με τα κουρέματα και όλα αυτά. Το θέατρο Σκάλα δεν μπορεί να πληρώσει το πρώτο του, έπρεπε να πληρώνει τις δόσεις που ήταν 100.000 το χρόνο η δόση. Οπότε δεν πληρώθηκε η μια. Έρχονται λεφτά από το ΘΟΚ που μας επιχορηγούσε. Η τράπεζα κρατάει τις 60.000 που ήταν για τους μισθούς των ηθοποιών, που μας τα έστειλαν για 4 μήνα, 5 μήνα, και από εκεί πλέον ξεκίνησε η αντίστροφη μέτρηση. Αντίστροφη μέτρηση, τα δάνεια, το ένα, το άλλο, το τρίτο. Ο κόσμος, μετά το κούρεμα και όλα αυτά λιγόστεψε. Έρχεται ύστερα το 19, πάμε ξανά να σηκωθούμε. Έρχεται ο κορονοϊός, που εκεί ξανά πάμε πίσω. Οπότε εκείνες τις 60.000 τις οποίες κράτησε η τράπεζα και δεν τα επέστρεψε ποτέ, ο Δήμος ήρθε να πάρει το θέατρο Σκάλα, να αναλάβει το κτίριο, αναλαμβάνοντας και το δάνειο, αλλά πλέον πάει το θέατρο στα χέρια του Δήμου. Πώς και να έχει, δηλαδή πλέον εσύ πάλι έχεις μετρημένες, ναι μεν υπήρχε συμφωνία ότι το θέατρο Σκάλα θα κάνει τις πρόβες και όλα αυτά, αλλά πλέον ανήκει στο Δήμο. Όπως και να το κάνεις. Δεν είναι. Οπότε το θέατρο Σκάλα με όλες τις θυσίες, με όλα τα πράγματα μέσα από τα οποία πέρασε, στην ουσία ξαναβρέθηκε από την αρχή, στην αρχική του κατάσταση, με αποτέλεσμα εκείνες οι 60.000 έμειναν και βασικά αυτά έμειναν και είναι και τα χρωστούμενα. Εμείς όταν φύγαμε από το θέατρο Σκάλα με τον Ανδρέα, φύγαμε με ένα χρέος 45.000 ευρώ μισθή σε μένα και στον Ανδρέα, διότι δεν υπήρχαν, έπρεπε να πληρώνονται, διότι αυτά έμειναν χρωστούμενα από πριν που έμειναν και επειδή όλοι οι συνεργάτες έπρεπε να πληρώνονται, εμείς μέναμε πίσω και κάποια στιγμή πλέον, ξέρεις, κουραστήκαμε. Κουραστήκαμε διότι ο κόσμος δεν ξέρει πολλά πράγματα. Ο κόσμος πολλές φορές μπορεί να ακούσει πράγματα τα οποία κάποιοι κακοθελώς μπορεί να πούν. Ή να πούμε, λένε, μα οι μελέκηδες, να πούμε, ήταν συνέχεια. Μα οι μελέκηδες είναι από το πρωί στο βράδυ, κρατούσαν. Ορίστε, φύγαμε. Είπαμε, παραδώσαμε τα πάντα μέσα στο θέατρο, τα παραδώσαμε στο Διοικητικό Συμβούλιο, αφήσαμε και πολύ ψηλές βαθμολογίες από τις τελευταίες μας παραστάσεις που κάναμε και το θέατρο Σκάλα μετά από 3 μήνες έκλεισε. Πού είναι το θέατρο Σκάλα αυτή τη στιγμή? Το παιδί μας. Χρειάζεται ψυχή για να δουλεύει. Ψυχή χρειάζεται, δεν είναι τόσο. Δηλαδή μπορεί ύστερα και το Διοικητικό Συμβούλιο
κάποιοι τουλάχιστον από αυτούς να αντιλήφθηκαν τι έκαναν αυτοί οι δύο άνθρωποι μέσα. Ήμουν secretary, δεν υπήρχαν λεφτά να πληρώνετε secretary, ήμουν φροντιστής. Εγώ και ο Ανδρέας καθαρίζαμε το θέατρο εμείς, διότι πώς να πληρώσεις λεφτά η ακαθαρίστρια όταν το χρησιμοποιούσαμε εμείς. Τα πάντα κάναμε, τα πάντα. Και κάποια στιγμή, ξέρεις, αρρωστήσαμε. Αρρωστήσαμε και είπαμε όχι. Είπαμε εμείς φεύγουμε, αφήναμε, ευχόμαστε και ερχόμαστε και εντάξει, υπήρχε υποτίθεται μια συμφωνία ότι συνεχίζοντας το θέατρο Σκάλα θα αποπληρώσει, διότι ήμασταν εμείς με τα χρωστούμενα και ο Σοφοκλής Κασκαούνιος, ο οποίος ήταν ένας άνθρωπος που στάθηκε και αυτός, μαζί δουλέψαμε όλα αυτά τα χρόνια και σε ακόμα 1-2 άτομα. Δυστυχώς τίποτα, ούτε cents δεν έχουμε πάρει και ούτε θα πάρουμε. Από πού? Από τη στιγμή που έκλεισε πλέον το θέατρο. Ναι. Δεν υπάρχει αυτό. Και σε αυτή την ηλικία ξεκινήσαμε από την αρχή της ζωής μας. Ο Ανδρέας είχε αναγκαστεί να συνταξιοδοτηθεί πιο νωρίς για να έμπαινε στο σπίτι μας ένας μισθός. Εκεί έρχεται και χάνουμε και το σπίτι μας, διότι εφόσον δεν παίρναμε τους μισθούς μας δεν μπορούσαμε να πληρώσουμε το δάνειο μας και την ημέρα που θα έμπαινε το σπίτι μας μέμο βρέθηκε ο αγοραστής, οπότε το πουλήσαμε, κλείσαμε το δάνειο μας, με τα λεφτά που έμειναν αγοράσαμε σπίτι που και αυτοί οι άνθρωποι ήταν στην ανάγκη που το πουλούσαν στην Αναφωτία, κάτι Εγγλέζοι που λέμε εμείς, και εμείς δηλαδή ήρθαμε στη Λάρνακα για το θέατρο και μετακομίσαμε στην Αναφωτία. Είμαστε πολύ, δηλαδή λέω ο Θεός δεν μας άφησε, διότι όταν είσαι τίμιος, έντιμος και έχεις παλέψει δεν μείναμε στον δρόμο, αλλά ναι, ο Ανδρέας συνταξιοδοτήθηκε, οπότε όταν φύγαμε από το θέατρο ούτε μπορούσε να πάρει κάποια, ξέρεις, σαν αποζημίωση τουλάχιστον που παίρνεις κάποια, τίποτα. Και ξεκινήσαμε, εγώ 6 μήνες άνεργη, συνέχισα το εργαστήρι το οποίο προηγουμένως δούλευε το θέατρο Σκάλα το εργαστήρι. 6 μήνες έκανα το εργαστήρι σε μια σχολή χορού και μετά ξεκίνησα πλέον, έκανα το δικό μου, ενίκιο είναι εκεί, ναι, αλλά είναι πολύ, και ξεκίνησα από την αρχή πλέον σαν εγώ, πώς να το πω, δηλαδή εγώ πλέον να είμαι ο μάστρος του εαυτού μου και εγώ να παλεύω και να κάνω με πολύ χαρούμενη, πάρα πολύ χαρούμενη, διότι δεν μπορεί να έρθει κανένας να μου πει «Μα γιατί η Μόνικα το κάνει», όπως προηγουμένως ήταν «Μα γιατί η Μόνικα παίζει τώρα σε αυτό το έργο», πόσο με πλήγωνε αυτό το πράγμα. Ενώ και από την άλλη ο κόσμος ο οποίος ερχόταν στο θέατρο άκουγα τα καλύτερα. Αλλά μιλούσαν αυτοί που δεν ερχόντουσαν στο θέατρο. Έχω μια, δεν είναι πικρία, είναι μια πληγή, πιστεύω πως έχω αδικηθεί και έχω, πώς να το πω, έχω κατηγορηθεί πολύ άδικα. Και εδώ το λέω είναι ότι επειδή είμαι ξένη. Αν δεν ήμουν, αυτό δεν θα γινόταν. Δεν θα γινόταν αυτό. Ναι. Αλλά είμαστε εδώ, συνεχίζουμε και νιώθω πιο δυνατή από ποτέ. Είμαι πολύ ευτυχισμένη που κάνω αυτό το πράγμα που κάνω και σίγουρα μπαίνουμε στη διαδικασία να κάνουμε πλέον και παραστάσεις και να παίζουμε κι εμείς. Μου έχει λείψει η σκηνή, θέλω να σου πω. Συμμετέχεις σε θεατρικά αυτή την περίοδο, έτσι? Αυτή τη στιγμή έχουμε ξεκινήσει τις πρόβες για ένα έργο, το Ασανσέρ λέγεται, το οποίο είναι σε ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα μιας Βουλγάρας συγγραφέας, το οποίο λέγεται ένα έργο 2 ευρωπαϊκές πρεμιέρες. Η μια θα είναι στην Κύπρο, η άλλη θα είναι στην Ιταλία, μεταφρασμένο ελληνικά και ιταλικά. Οπότε αυτό είναι έτσι το πρώτο μας έργο επίσημα που θα παίζουμε και εκεί όπου έχω φτιάξει και 2 σκηνές στο θεατρικό εργαστήρι. Και εν αναμονή οι χορηγίες για το σχέδιο Θημέλη, το οποίο είναι έτσι ένα άλλο μεγάλο θέμα, το οποίο δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Να μας πεις για το σχέδιο αυτό το Θημέλη. Αυτό το σχέδιο Θημέλη ξεκινάει, υποτίθεται, με πολύ μεγάλα όνειρα, οράματα. Όταν ξεκίνησε πριν λίγα χρόνια υπήρχαν μόνο τα 5 μεγάλα θέατρα και υπήρχαν μικρές ομάδες οι οποίες έκαναν παραστάσεις και όλα αυτά και έγιναν έτσι μεγάλες συζητήσεις ότι θα πρέπει να είναι κάπως
με ίσιους όρους όλοι να επιχορηγούνται, το οποίο από τη μια πλευρά όταν τα θέατρα τα οποία είχαν τις αίθουσες, πλήρωναν ενίκια, είχαν τα δικά τους τα θέατρα και όλα αυτά, δεν θα μπορούσαν, πλήρωναν κοινωνικές ασφαλίσεις, όλες τις ήταν μη κερδοσκοπικές εταιρείες, δεν θα μπορούσαν να ήταν στο ίδιο στάτους, ναι, με τις ομάδες οι οποίες κάνουν πρόβα στο σπίτι, ενοικιάζουν μόνο αυτό, δηλαδή είναι διαφορετικά. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι χωρίζεις τους ηθοποιούς, τους καλλιτέχνες. Απλά υπάρχουν κάποιες υποχρεώσεις διαφορετικές. Όμως δεν τα πήγε καλά αυτό το πράγμα, δηλαδή γι' αυτό λέω και το θέατρο Σκάλα, όπως και τα θέατρα στη Λεμεσό, στη Λευκοσία που είναι τα ελεύθερα θέατρα, έτσι πέρασαν από μια μεγάλη κρίση. Όμως τι συμβαίνει, υποτίθεται ότι γίνεται αυτό το πράγμα για να δοθούν χρήματα και σε άλλες ομάδες. Στην ουσία τα χρήματα αυτή τη στιγμή είναι πολύ περισσότερο, πάλι επιχορηγείς πολύ λιγότερες παραστάσεις, αναγκάζονται και κάνουν σύμπραξη για να είναι σίγουροι ότι θα κάνουν σύμπραξη 2 θέατρα με 3 θέατρα, οπότε πάλι γίνεται ένας φαύλος κύκλος, ξανά. Δηλαδή εκείνο που πολεμούσες να δίνεις σε όλους, ξανά δίνεις στην ουσία στους ίδιους, διότι με κάποιο τρόπο τα πράγματα κινούνται και εμείς πλέον φεύγοντας από το Θέατρο Σκάλα, σαν Θέατρο Σκάλα παίρναμε επιχορήγηση, φεύγοντας δημιουργήσαμε και εμείς ένα δικό μας σωματείο, ο Ναός της Μελπομένης με τον Ανδρέα. Κάνουμε την πρώτη χρονιά αίτηση, δεν περνάει, διότι σε μετρούν σαν καινούριο. Δηλαδή αυτά που μετράνε 2-3%, ότι εσύ είσαι πρωτοεμφανιζόμενο σωματείο. Ναι, αλλά οι άνθρωποι που είναι μέσα δεν είναι πρωτοεμφανιζόμενοι. Άρα εσύ αυτό, δηλαδή είναι άνθρωποι οι οποίοι για 35 χρόνια που είμαστε πλέον ηθοποιοί, αλλά δηλαδή τα 20 τόσα χρόνια που υπηρετήσαμε το Θέατρο Σκάλα, το οποίο πάντα έπαιρνε επιχορήγηση, άρα εσύ δεν τους λογαριάζεις, δεν παίζει ρόλο καθόλου. Το δεύτερο χρόνο, το εξάμηνο κάνουμε αίτηση, όπου είσαι υπόχρεος μόνο ηλεκτρονικά να κάνεις την αίτηση. Κάνω εγώ το λάθος, το οποίο δεν ήταν καθαρό. Μας στέλνουν αυτό, έχει απορριφθεί η αίτησή σας, διότι και εγώ παίρνω και στέλνω μήνυμα, παίρνω και την υπουργό. Τους λέω, δεν είναι δυνατό αυτό το πράγμα σήμερα οι μέρες να μην δίνεται, να αξιολογηθεί και να μην περάσει. Θα το δεχτώ. Είναι γελία πράγματα. Ναι. Δηλαδή, και δεν μπορείς, δεν είμαστε όλοι ειδικοί σε αυτές τις, είναι ακόμα πολύ δύσκολο το συμπλήρωμα. Συμπληρώσαμε τώρα, είμαι περήφανη, κάθε νύχτα καθόμουν μέχρι τις 3-4 η ώρα τη νύχτα, ώσπου να τα άμαθα όλα, πλέον που δεν έχω κάνει όλα αυτά και μάλιστα έπρεπε να υποβάλουμε την αίτηση μέχρι τις 2 η ώρα, 8 του Νιόβρη. Λοιπόν, 1:54 στάληκαν. Διότι έβαζα και κάθε φορά και ξανακοίταζα. Τα έκανα όλα, τα έβαλα όλα. Δηλαδή αυτό το πράγμα. Και επίσης είχαμε κάνει και τις πολιτιστικές ξανά και πάλι εκεί, γιατί δεν πέρασε, επειδή δεν είχαμε βάλει τη βιογραφία της μιας πολύ γνωστής Κύπριας συγγραφέας. Δηλαδή επειδή δεν έβαλε στο βιογραφικό, είναι πασίγνωστη. Δεν ξέρω. Μπορεί και να μην είχα καταλάβει ότι έπρεπε να βάλω το βιογραφικό. Δηλαδή αυτό είναι το σύστημα Θημέλη και το Υφυπουργείο μας, το οποίο έχει κάνει τα πράγματα πολύ πιο δύσκολα. Το λέω έτσι με όλη μου την αυτή. Ευελπιστώ και ελπίζω, δεν χάνω την ελπίδα μου, ότι θα δοθεί και σε εμάς ευκαιρία, αλλά και το λέω δηλαδή σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν υπηρετήσει 35 χρόνια το Κυπριακό Θέατρο. Και το θεωρώ ντροπή αυτό το πράγμα, πραγματικά. Αφήσαμε πίσω και δεν ασχοληθήκαμε καθόλου με την πολιτική σου δράση. Είσαι δημοτικός σύμβουλος με το Αγγέλο Αριστερά. Ναι, είμαι τρίτη θητεία δημοτική σύμβουλος. Εντάξει, πολύ περήφανη και πολύ έτσι τιμή μου να είμαι. Σίγουρα ακόμα μεγαλύτερη περηφάνεια, το ότι νιώθω περήφανη για αυτό το πράγμα, το ότι εδώ λέμε η απήχηση στον κόσμο, μία ξένη κοπέλα, η οποία
Σίγουρα το καταλαβαίνουμε ότι ο καθένας που θα είναι υποψήφιος έχει την οικογένεια του, έχει την οικογένεια του συζύγου ή της συζύγου, είναι όλα αυτά. Εγώ είχα την οικογένεια του Ανδρέα μου, από τους οποίους όμως πολύ λίγοι άνθρωποι στη Λάρνακα ζούσαν. Ξέρω, ο Ανδρέας είναι από την Είναι Παπαντουλιανού. πρόσφυγας, ναι, είναι από την Κόμικε Μπύρ, Κόμικε Μπύρ. αμοχώς του δηλαδή. Οπότε καταλαβαίνεις ότι έχω βγει και για τρίτη θητεία χάρη στην αγάπη του κόσμου και είμαι ευγνώμων για αυτό το πράγμα. Ίσως είναι η πορεία σου στο θέατρο Σκάλα. Νομίζω δεν είναι. Να σε έδεσε μόνο με την αυτό. κοινότητα. Με τους ανθρώπους. Εγώ πάντα ήμουν άνθρωπος της διπλανής πόρτας. Δηλαδή όπου μπορούσα και με όποιο τρόπο μπορούσα πάντα βοηθούσα και βοηθώ και είμαι δίπλα στον κόσμο. Δηλαδή καθημερινά τα τηλέφωνα μου χτυπούν για να μιλήσουμε και λυπάμαι πάρα πολύ όταν τυχαίνει κάτι και πρέπει να εξηγώ πως δεν είναι τόσο απλό να γίνει ένα πράγμα, διότι οι αποφάσεις είναι συλλογικές, να πούμε, στο Δημοτικό Συμβούλιο. Είσαι στο Επιτροπή Παιδείας του Δήμου. Στο Επιτροπή Πολιτισμού, είμαι στην Επιτροπή Κοινωνικής Πρόνοιας, Επιτροπή Διεθνών Σχέσεων, Επιτροπή Τουρισμού, Αστικό Κέντρο, δηλαδή ο κάθε ένας από εμάς είναι σε 6 με 7 επιτροπές, στις οποίες... Τρώει χρόνο. Τρώει χρόνο πολύ, βεβαίως. Και είμαι και σχολική εφορία. Είσαι και στη σχολική εφορία. Όπου και εκεί είναι... Έχεις διοριστεί μέσα από το Δημοτικό Συμβούλιο. Ναι, κάποιοι μπαίνουν στη σχολική εφορία. Ναι, υπάρχει ξεχωριστά, αλλά εγώ σαν Δημοτική Σύμβουλος είμαι και στη σχολική. Οπότε είναι αρκετό χρόνο. Ένα καλό πράγμα που μας άφησε ο κορονοϊός είναι ότι υπάρχει η δυνατότητα κάποιες συνεδρίες όταν υπάρχει κάποια δυσκολία να γίνονται με τηλεδιάσκεψη και να σου πω, πιστεύω πάρα πολύ σε αυτή την περίπτωση, σε αυτές τις επιτροπές και συνεδρίες, διότι δεν χάνεται χρόνος. Να φύγεις από το σπίτι σου, να μπεις στο αυτοκίνητο. Ναι, μπορεί να είσαι κάπου, μπορεί να είμαι εγώ, ξέρεις, κάποιος μπορεί να είναι και στο εξωτερικό και συνδέεται. Οπότε αυτό έχει τα καλά του και εκεί μπορώ να σου πω είναι ακόμα πιο οργανωμένο. Δεν τρώμε χρόνο ξέρεις, να μιλήσει ο καθένας, να πει, να επαναλάβουμε τα... Δεν υπάρχει εκεί, ξέρεις, ένα εγώ. Ναι, στο να μιλήσει ο καθένας και στην ουσία να επαναλάβει και πράγματα. Οπότε γίνεται αρκετά καλή δουλειά και με την... Ναι, μας έχει δώσει χρόνο... Ναι, αυτό είναι από τα καλά. Ναι. Οπότε ναι, είναι η τρίτη μου θητεία και η τελευταία μου. Στο ΑΚΕΛ δικαιούμαστε μόνο 3 και είναι και πολύ σωστό. Πιστεύω ότι η πρώτη είναι ώσπου να καταλάβεις κάποια πράγματα, να μπεις, στη δεύτερη μπαίνεις, πιο παραγωγικές. Εγώ σίγουρα η πρώτη μου θητεία ήμασταν και με διαφορετικό δήμαρχο, είχαμε άλλες δυσκολίες τότε που πέρασε γενικά το Δημοτικό Συμβούλιο και τώρα σε αυτές τις 2 θητείες πλέον είμαστε με τον ίδιο δήμαρχο τον Ανδρέα τον Βίρα. Οι ομάδες, φέτος το καινούριο Δημοτικό Συμβούλιο αρκετά καινούριο. Αρκετά νέα άτομα έχουν μπει, νέοι άνθρωποι, οπότε έχει και αυτό την πρόκληση να συνεργαστείς με καινούριους ανθρώπους. Πώς τη βλέπεις στη Λάρνακα τα επόμενα χρόνια? Κοίταξε, εγώ πιστεύω στη Λάρνακα, απλά νομίζω αν ο κόσμος σταματήσει αυτή η γκρίνια, την γκρίνια, δηλαδή, ναι, αυτή τη στιγμή είναι δύσκολο, πρέπει να κάνεις κάποιες εργασίες των έργων. Δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Θα αλλάξει όψη όμως και αλλάζει όψη. Αλλάζει όψη, πρέπει να έχουμε την υπομονή, δηλαδή δεν γίνεται να τα έχουμε όλα βουλικά. Θυμάμαι εκείνα τα μεγάλα έργα που έχουν γίνει κάτω στην Πιαλεπάσια. Βεβαίως. Έχει γίνει τόσο καλή δουλειά. Λίγη υπομονή και η πάνω ακριβώς. Πάρα πολλά δηλαδή πρέπει να γίνονται. Ξέρεις, και δεν είναι μόνο εδώ, είναι σε όλες τις, δηλαδή όπου πάω εγώ στο εξωτερικό, Βρυξέλλες πήγαμε. Βρυξέλλες είναι ένα εργοτάξιο. Ένα εργοτάξιο. Φέτος ήταν καλύτερα τα πράγματα και μάλιστα συζητούσαμε, λέμε καλά, τούτος ο κόσμος εδώ δεν παραπονιέται. Η Πάφος θυμάστε, η Πάφος πώς ήταν? Ήταν ένα εργοτάξιο για 5 χρόνια, λόγω του ότι θα έπαιρνε την πολιτιστική πρωτεύουσα και έχει γίνει μια άλλη πόλη. Άλλη πόλη, δηλαδή είναι και πιστεύω πώς θα γίνει και αυτό στη Λάρνακα. Απλά είναι αυτό, να είμαστε λίγο, ξέρεις, υπάρχουν και πράγματα που είναι δύσκολο να γίνουν, υπάρχουν πράγματα τα οποία έχουν άλλα... Οι καταστηματάρχες κάτω είναι πληγωμένοι.
κάπου στο εννοείται. κέντρο, Είναι. γιατί έχουν χάσει και την κίνηση, την παραδοσιακή, Ναι, λόγω του ότι έχει μεταφερθεί στα... Αλλά το μολ δεν μπορούσες δηλαδή να το σταματήσεις. να σταματήσει. Για αρκετά χρόνια το σταματούσαμε να μην γίνει. Δηλαδή υπάρχουν πράγματα, θα βρούμε άλλο τρόπο. Δηλαδή όταν έρχεται ένα πράγμα, αυτό πρέπει να μας αλλάζει και εμάς να μπαίνουμε. Αλλά εγώ εκείνο που θα έλεγα έτσι προς τον κόσμο είναι να βλέπουμε τα θετικά που γίνονται. Ναι. Υπάρχουν πράγματα που δεν γίνονται, υπάρχουν δυσκολίες, υπάρχουν... Αλλά με πληγώνει όταν βλέπω ότι ο κόσμος βλέπει μόνο την αρνητική πλευρά. Δεν μπορείς να δεις και το καλό. Πες μπράβο στο καλό. Τότε θα είναι πιο εύκολο για όλους. Δύσκολο γίνοντας καγιώτικο, ναι. Δεν ξέρω αν είναι, εντάξει, δεν ξέρω στις άλλες πόλεις πώς είναι. Εμείς εδώ ζούμε αυτούς... Εδώ το ζούμε και όλα αυτά. Ζούμε. Και εκείνο που θέλω να πω γενικά και για τον Κύπριο, δηλαδή η Κύπρος είναι... Πραγματικά υπάρχει πάρα πολύ ταλέντο. Υπάρχουν πανέξυπνοι άνθρωποι, ταλαντούχοι σε όλα τα αυτό. Και είναι κρίμα που δεν τους θυμάμαι. Δηλαδή τους αναγκάζουμε να φεύγουν τα παιδιά μας. Δηλαδή εγώ δεν θα έλεγα στην κόρη μου να έρθει πίσω στην Κύπρο. Δύσκολο. Δεν θα έλεγα στο γιο μου να έρθει από το Λονδίνο πίσω στην Κύπρο. Διότι ξέρεις, ακόμα και εδώ... αν έρθουν, π.χ. πες τώρα εγώ είμαι δημοτική σύμβουλος και έρθουν να προτείνουν να τραγουδήσουν, θα είναι η κόρη ή ο γιος της Μόνικας, και ενώ είναι πάρα πολύ ταλαντούχα παιδιά κιόλας, και μπορεί και οι άλλοι να τους κοιτάξουν με ένα άλλο μάτι, έχει τύχει, και η συμβουλή μου είναι να μην έρθουν και να μην ζητήσουν ποτέ δουλειά στη Λάρνακα. Και αυτό είναι πολύ λυπητερό. Είναι λυπητερό. Η πόλη τρώει τα παιδιά της, η πόλη μας. Και εγώ το βλέπω με πολλούς καλλιτέχνες, και επειδή είμαι στην πολιτιστική, το λέμε, ναι, να έρθουν οι Κύπροι, να έχει αυτό, ναι. Αλλά, ξέρεις, το νιώθω αυτό το πράγμα, ότι πάντα θέλουμε όταν μας συμφέρει το ξένο, και όταν δεν μας συμφέρει ο ξένος είναι αυτό. Το λέω με πολύ αγάπη αυτό το πράγμα. Δεν θα έπρεπε να ήταν έτσι. Οπότε υπάρχει πολύ ταλέντο. Εγώ γνωρίζω πάρα πολύ ταλέντο παιδιά, τα οποία καλύτερα να μην επιστρέψουν πίσω ποτέ. Δηλαδή, πραγματικά, διότι δεν θα τους δοθεί ευκαιρία. Το κοινό είναι λίγο. Σιγά σιγά, δηλαδή το βλέπω να πούμε και με χορευτές σπουδαίοι. Έρχονται πίσω και τι κάνουν, θα ανοίξουν σχολή χορού. Το καλύτερο που μπορούν να κάνουν. Το καλύτερο που μπορεί να κάνουν. Ή θα ανοίξουν ένα οδείο στο τραγούδι, ή θα ανοίξουν ένα θεατρικό εργαστήριο. Για μένα είναι διαφορετικό. Εγώ πλέον έχω κάνει την πορεία μου. Και διδάσκοντας τα παιδιά, εγώ διδάσκω μια εμπειρία. Είναι μια εμπειρία. Είναι διαφορετικό. Δηλαδή, ένα νέο παιδί που είναι 20, 22, 23, 4. Δεν έχει ανέβει παραστάσεις. Δηλαδή, τι θα διδάξει. Δεν μπορεί να διδάξει. Δηλαδή, δεν είναι ότι δεν ξέρει. Δεν γνωρίζει. Πρέπει αυτός που διδάσκει, ο δάσκαλος, πρέπει να είναι και μάμα και παπάς, ξέρεις, με την καλή έννοια αυτό, δίπλα στο παιδί. Είναι πολλά τα πράγματα. Ο γιος μου, π.χ. ο Ιωάννης τώρα, τον καλούν εκεί για να διδάξει χορό στην Αγγλία, και είναι και καλοπληρωμένοι στις σχολές. Πήγε 2-3 μήνες και λέει, μάμα, αυτή τη στιγμή δεν μπορώ και δεν θέλω να το κάνω. Δεν θέλω να βάζω στον εαυτό μου ευθύνες, διότι πρέπει να ανεβάσουμε παράσταση. Πρέπει δηλαδή μπαίνεις. Και εγώ του λέω, και όμως διδάσκεσαι μέσα από αυτά τα πράγματα, μαθαίνεις. Λέει μου, μπορεί σε 10 χρόνια να θέλω να το κάνω. Τώρα δεν το κάνω. Οπότε εγώ το βλέπω και με τα παιδιά που έρχονται εδώ. Είμαι σίγουρη ότι δεν θα ήθελαν σε αυτό το στάδιο να το κάνουν. Αλλά δεν έχουν άλλη επιλογή. Πρέπει να ζήσουν. Ναι. Δεν έχει... Το καταλαβαίνω, το βλέπω και από παιδιά και από άλλες τέχνες, από καλών τεχνών. Επίσης, το ίδιο. Αυτό, το σκέφτονται, δηλαδή εδώ είναι, εγώ εδώ θέλω την πολιτεία να σταθεί και να δίνει ευκαιρία, και να μην το δικό μας να το αγαπάμε, και να είναι, ξέρεις, ακόμα κάτι, ο καλλιτέχνης ακόμα είναι σαν να το ζυγίζεις, λες και είναι κομμάτι κρέας. Εγώ, επειδή ήμουν και είμαι ακόμα η μοναδική καλλιτέχνης στην Πολιτιστική Επιτροπή, και πάντα, δηλαδή, όταν έρχονται και γίνονται αυτές τις συζητήσεις, πληγώνομαι, και δεν είναι ότι
απλά οι άλλοι δεν το καταλαβαίνουν, δεν αντιλαμβάνονται τι έστει η καλλιτέχνη. Ή ότι ένας τραγουδιστής, ένας μουσικός θα έρθει, μα αυτός έχει σπουδάσει αυτό το πράγμα. Έχουν πληρωθεί και έχει πληρώσει χιλιάδες για να τελειώσει Για να αυτό το φτάσουμε πράγμα. μέχρι εδώ. Δεν μπορεί εσύ να πεις, να έρθει δωρεάν, να το κάνουμε διαφήμιση. Έλεος. Αυτό είναι πάλι, αυτό με τις αυτό είναι- δωρεάν ναι, εμφανίσεις. Να έρχεται ο καλλιτέχνης δωρεάν, μα δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δηλαδή θα του κάνω εγώ διαφήμιση. Μα ποιος είσαι εσύ να το κάνεις τη Θα διαφήμιση. χαλάσει το βράδυ του, να κάνει τις πρόβες του και να έρθει Δηλαδή, να παρουσιαστεί. να έρθει, να ταξιδέψει, να κάνει Βεβαίως. και να μην το... Δηλαδή, ενώ σε άλλα πράγματα να πούμε πολύ εύκολα λέμε, εντάξει μωρέ, τώρα είναι, ξέρεις, να το δώσουμε σε αυτό το πράγμα. Υπάρχει αυτό και σίγουρα είναι γενικό. Νομίζω θα πρέπει να θυμόμαστε πάντα ότι ο πολιτισμός μας κρατά στα πόδια μας στις δύσκολες στιγμές. Είναι Ο φως. πολιτισμός μας κρατά ζωντανούς μετά τις καταστροφές. Στον πολιτισμό, στο τραγούδι, στο χορό, στο θέατρο, στο ποίημα, στο βιβλίο, να ανατρέχουμε μετά από τις μεγάλες διώξεις, μετά από τους πολέμους, μετά από τις προσφύγες. Και θα πρέπει να θυμόμαστε πάντα αυτό και να δίνουμε χώρο και χρόνο στον κόσμο του πολιτισμού. Έτσι, στην ψυχή, δηλαδή να δίνουμε τροφή στην ψυχή μας, όχι μόνο στο στομάχι μας, πραγματικά και στην ψυχή μας. Ένα εισιτήριο στο θέατρο δεν είναι τίποτα μπροστά στα... Και να δώσεις και χαρά και θα πάρεις και χαρά, θα προβληματιστείς μετά από αυτό που θα δεις. Μονίκα μου, να σε ευχαριστήσω, ήταν μια υπέροχη συζήτηση. Εγώ σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι Εγώ καλά. σε ευχαριστώ. Ήταν Σε έτσι. χαιρετώ. Γεια σου. Εγώ.